Πρέπει κάποιος να βγάλει φωτογραφίες απ' έξω. Εντάξει, λογικό, είμαστε δύο διάσημοι εδώ πέρα. Είπε, είμαστε δύο διάσημοι εδώ πέρα. Έχεις αφήσεις πίσω κάτω. Εσύ πώς νιώθεις, Διονύση, εσύ με Περίεργα! Αυτός! Αλλά η ανθρωπότητα δεν είναι έτοιμη για αυτό που κάνει ο Νικόλας στο Long Legs. Μάμι! Don't interrupt me! I destroyed the family! I did! Το κάρα... Του χρόνου θα ξεκινήσει λοιπόν μουνόπανα! Λοιπόν, έχουμε 5 γαμημένες ταινίες! Έχει πάει αυτό το βίντεο κατά διάολο. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα κυριακάτικο Συνέβαγκο Special, αλλά όχι όποιο και όποιο, χριστουγεννιάτικο όπως βλέπετε και από το ντεκόρ μας. Είμαι ο Βαγγέλης Βίτσικας, είμαστε Beyond the Bridge, βρισκόμαστε όπως πάντα στο Cinema Libre Film Store, Θεμιστοκλέους 34. Ο επίγειος παράδεισος των Αθηναίων συνεφίλων. Πολύ σωστά. Διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας για να σας φέρουμε μια υπέροχη ανακοίνωση. Φέτος τα Χριστούγεννα, οι Beyond the Bridge Productions, σε συνεργασία με τις εκδόσεις Δίχτυ, κληρώνουν 3 αντίτυπα του βιβλίου «Γυρίζοντας τον ονό» του Mark Seal, ένα συναρπαστικό ανάγνωσμα με πάρα πολλές πληροφορίες από τα παρασκήνια των γυρισμάτων της θρυλικής ταινίας «Ο Νονός» του Francis Ford Coppola. Για να διεκδικήσετε το δώρο, πρέπει να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube, follow εμάς και τις εκδόσεις Δίχτυ στο Instagram και τρίτον, στο σχετικό post στο προφίλ μας στο Instagram, να κάνετε like και από κάτω να σχολιάσετε ταγκάροντας 2 φίλους σας. Η κλήρωση θα γίνει στις 23 Δεκεμβρίου και οι νικητές θα ανακοινωθούν σε story από το προφίλ μας Beyond the Bridge Productions στο Instagram. Καλές γιορτές σε όλους, καλή επιτυχία σε όλους και μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται τα καλύτερα. Επίσης, μας στηρίζετε στο Patreon και στις YouTube συνδρομές, link αναλυτικά στην περιγραφή για τις λεπτομέρειες. Και πάμε με πολύ μεγάλη χαρά να υποδεχθούμε τον καλεσμένο μας, ο οποίος για δεύτερη φορά σε αυτή την εκπομπή θα γεμίσει την ψυχούλα σας κατά. Ο Διονύσης Καραγκούνης μαζί μας από τους Board Gamers. Χαίρομαι που μετά από τόσο καιρό, έτσι από τα πρώτα βήματα εδώ που σας είχα στα γόνατά μου από τόσους YouTube, να μας ξέρεις. σε θυμάμαι τώρα από όταν ήσουν ένα παιδάκι. Φανταστικά, φανταστικά. Το είχαμε και μου λέτε να κλείσουμε μια ημερομηνία, ρε παιδί μου, και κλείσαμε αυτήν. Πόσο, 3 μήνες το έχουμε κλείσει το ραντεβού. Πραγματικά ήθελα να σου πω ότι σε ευχαριστώ που μέσα σε αυτές τις μαραθώνιες διαπραγματεύσεις ήταν πολύ σκληρές. Δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ να πείσουμε το Διονύση να ξανάρθει. Μας έλεγε, παιδιά, δεν είναι σωστό, θα φανεί ότι προβάλλεται πολύ εμένα. Αλλά τελικά καταφέραμε να τον πείσουμε. Μετά και σε μια δύσκολη στιγμή που με βρήκατε, έτσι. Με βρήκατε σε μια πολύ δύσκολη στιγμή. Μια καθοριστική για τη ζωή σου, θα λέγαμε. Ναι. Σε μια μεταβατική περίοδο. Μια κατάθεση εσωτερικού κόσμου ήταν. Αυτό. Παίζει να μιλούσαμε δηλαδή με μηνύματα 10 λεπτά. Αυτό. Οπότε ναι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που τελικά δέχτηκες. Να είστε καλά και εγώ και ευχαριστώ και εσάς και τον άνθρωπο ο οποίος σας έστησε. Ας ξεκινήσουμε με λίγη επικαιρότητα πριν περάσουμε στο θέμα. Είδες Μονομάχο 2? Όχι, δεν είδες τρέιλερ και θα αποφύγεις να δεις. Ναι, Γιατί? Παίζεται ακόμα Μονομάχος 2. Νομίζω παίζεται. Θα παίζεται, ναι. Οκ, δεν το είδα. Ήμουνα μεγάλος φαν της πρώτης ταινίας. Πλέον, κοίτα, εφαρμόζω μια τακτική που την έκανα συνήθως όταν πήγαινα σε βίντεο κλαμπ να πάρω ταινία κλπ. Που κοβόταν από το εξώφυλλο. Κάποιες ταινίες. Μπορεί να ήταν όντως καλή και να έχασα την ευκαιρία να τη δω. Πολλές κοβόταν από το εξώφυλλο. Τώρα όχι, δεν μπορώ να δω το Μονομάχο με μούλετ και βγαλμένο γεννάκι εδώ με τριμαρισμένο. Δεν θα το δεις σινεμά ή θα το δεις γενικά? Δεν θα το δω γενικά. Σκληρός. Συν ότι είδα το τρέιλερ που δεν βλέπω και τα τρέιλερ γιατί πλέον δείχνουν όλη την ταινία στο τρέιλερ. Οπότε χάνεις κάποιες σκηνές που μπορεί να είναι ωραίες. Αλλά επειδή δεν ήμουν και ψημένος ιδιαίτερα, είδα το τρέιλερ και αυτό το τρανσόμπιτο σε τρέιλερ ταινίας τέτοιου τύπου. Τελευταία φορά πρέπει να το είχα δει στο Conan the Barbarian με τον Μωμόα. Λέω. οκ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ridley Scott, καλή σύνταξη. Εγώ έχω να πω, αν και δεν είμαι τόσο ενθουσιώδης με την ταινία όπως ο Βαγγέλης, ότι το Μούλετ ρίχνει καλό ξυλίκι. Δυνατό. Δηλαδή. Ναι, στο Fight Club. Περνάς ωραία. Όχι στο Κολοσσέο. Πείθη. Εμένα με έπεισε δηλαδή. Εντάξει.
Δεν είναι Russell Crowe που ρε παιδί μου. Όχι. Είναι από την ταβέρνα κατευθείαν να ρίξει ταβερνόξυλο μέσα στο Κολοσσέο. Με τρίχα εδώ τώρα να σκάει. Τρίχα κοιλιά καράφλα που λέμε. Ποια ατάκα σου μείνει από την ταινία? Από τη δεύτερη. Ναι. Εντάξει, είναι και πρόσφατα για να σου πω ότι. Άρα θα πρέπει να θυμάσαι στο μία. Κάτσε, να σκεφτώ. Του Denzel. Ότι στη Ρώμη μπορούν να γίνουν τα πάντα. Ναι. My name is Maximus έχει. Όχι. My name is Gladiator έχει. Όχι. Δεν έχει μονόλογο αυτό το κλασικό που το ξέρω απ' έξω και σηκώνει τη τρίχα. Πλανάκι που έχει που παίρνει τα στάχια και το βλέπει στον ύμνο σου. Έχει. Κλεμμένο από το προηγούμενο. Ναι, το δέχομαι θα αυτό. ήταν. Όπως είναι και μια άλλη ατακάρα της πρώτης ταινίας κλεμμένη, το What We Do in This Life Echoes in Eternity. Α, μπράβο. Αλλά σηκώθηκε η τρίχα και τώρα που το είπα. Ναι, γιατί θυμήθηκε στα παλιά. Εντάξει, το δέχομαι. Έλεγε Ακάκιε, όχι τώρα Ακάκιε. Τον Πέτρο Πασκάλ τον λένε στρατηγό Ακάκιο στην ταινία. Οπότε εγώ σκεφτόμουν, όχι το Ακάκιε τα μακαρόνια να είναι Μίσκο, γιατί δεν είμαι αυτός ο άνθρωπος. Σκεφτόμουν Ακάκιε. Και εδώ ο Μίσκο. Άντε γεια. Όχι, και τον Πέτρο Πασκάλ δεν μπορώ πλέον. Μ' άρεσε στις αρχές. Έχουμε γκώσει κάπου λίγο Πέτρο Πασκάλ. Κουράστηκα, ρε. δεις, Κάθε μέρα σουβλάκια. Κάθε μέρα σουβλάκια. Καλά, αυτό δεν θα θέμα εγώ. Δεν ξέρω. Με Όπως κάποια στιγμή φαίνεται. θέλει να φάσει κάτι άλλο. Δεν μπορώ να τον βλέπω παντού. Δεκτό. Εμφανίζεται παντού ο Πέτρο Πασκάλ. Δηλαδή, σου είπα και πριν, αισθάνομαι ότι θα κάνει ένα app και θα βγει εδώ και θα σου πάρει την εκπομπή. Θα είναι εδώ, καλησπέρα. Ο Αρναούτογλου. Να βάλουμε και κάποια όρια. Να βάλουμε και κάποια όρια στον κύριο Πέτρο. Το χρόνο. Θα βγάλει ρομαντική κομμεντή τώρα με τη σκηνοθέτρια του Past Lives, Γιάννη που σ' άρεσε. Και θα παίζει και η Dakota Johnson. Αχα, πιο μεγάλο. Αχα. Και ο Chris Evans. Εντάξει. Πάνω που είχα αρχίσει να ψήνομαι για την ταινία. Ποιο είναι αυτό που είναι στη δράμα και γυρνάγανε? Αυτό. Όχι ρε, ο Chris Evans με το Ρωμέν Γαβρά γύριζε ταινία στη Ο δράμα. Chris Evans το παίζει ποιοτικός και κουλτούρα πλέον. Ναι, μάλλον πάει να Που κάνει έκανε μια... το όχι άλλο χαζοαμερικάνικη ταινία που ήταν μελαχρινός τότε. Πω, ναι. Που είναι ακριβώς άλλη μια χαζοαμερικάνικη ταινία. Ναι. Ταινιάρα αυτός αυτή. Διασκεδαστική είναι, Εμένα μου είναι άρεσε. στη σχολή του American Pie και αυτού του είδους Σε κομμωδίας. αυτή την ταινία δεν είναι που είναι ένας ο side πρωταγωνιστής, ο κολλητός της πρωταγωνίστριας που σε όλη την ταινία προσπαθεί να ξεκινήσει τα παλαμάκια και το ξεκινάει πάντα σε άκυρες στιγμές και δεν χαιρετοκρατεί. Δεν το Και στο θυμάμαι, τέλος της συνέχεια. ταινίας που πάει να το κάνει πάνω στο φιλί στο αεροδρόμιο, τον προλαβαίνει ένας άλλος. Άκυρο χειροκρότημα, Ναι. δεν το θυμάμαι. Αυτό μου έχει μείνει αυτή την ταινία. Τι είδες κάτι έτσι ωραίο πρόσφατα? Τι είδα, ωραίο πρόσφατα, Με στεναχωρείς τώρα, δεν έχω δει τίποτα ωραίο. Δεν έχω δει τίποτα ωραίο. Κάνω με τη πρόσφατα. ζωή μου, δεν βλέπω μόνο μαλαγίες. Προσπαθώ να θυμηθώ, ρε γαμώτο. Έχω πλέον η προσωρινή μου μνήμη είναι πολύ προσωρινή και τα ξεχνάω όλα. Δεν κρατάω τέτοια πράγματα. Θέλω να δω αυτό που συζητούσαμε πριν, θέλω να δω το Penguin. Γιατί έχω ακούσει τα καλύτερα. Οπότε περιμένω τώρα να κάτσω τα Χριστούγεννα να το δω οργανωμένα. Τι είδα τώρα. Καμιά ελληνική σειρά που σ' αρέσουνε? Τι είδα, κάτσε να σου πω. Στην Ιαπωνία πήγε σινεμά. Τι να, ιαπωνικά. Πήγα σε ένα. Έχουν Disneyland και μαζί με Disneyland έχουν και το Disney Sea που είναι παραθαλάσσια και ό,τι έχει να κάνει με τις Disney αλλά που έχει θάλασσα. Τέλος πάντων, για κάποιο λόγο είχε και τον Aladdin μέσα σε αυτό. Είχε όλο το ωραίο και είχε μια παράσταση μέσα εκεί. Η οποία ήταν όλο στα Ιαπωνικά. Και ήμουνα έτσι και έβλεπα Aladdin στα Ιαπωνικά να παίζουν σαν άνιμε όμως. Ξέρεις, τύπου το Genie να υπερβολικά όλα. Και ήμουνα. Αλαντίν-σαν. Μπορώ να σου δώσω να βάλεις στιγμιότυπο. Έχω τραβήξει μέσα και ήμουν δεν καταλαβαίνω τίποτα. Απλά βλέπω ανθρώπους να φωνάζουν, ας πούμε, για να γίνεται. Ναι, σινεμά δεν πήγα εκεί γιατί πού να πάω, αλλά πήγα γήπεδο. Τι μάτς. Τόκιο FC, Τόκιο Verdi. Οκ. Verdi ή Verde. Έχω αγωνία, ποιος κέρδισε? 0-0. Ξέρεις ποιο ήταν το μοναδικό highlight που υπήρχε στο match? Ότι ένα shoot που έκανε ένας και πέτυχε έναν άλλον στο τιμούρι και είχε πέσει για 10 λεπτά, ήταν ανέστητο. Αυτό είναι το μόνο που είπαμε, όπα, κάτι γίνεται εδώ, παιδιά. Για κάτσε να δούμε το match. Σαμουράι φούτμπολ. Τραγικό το θέαμα και το επίπεδο απαράδεκτο. Δηλαδή πιο βαρετή και από ταινία μη θίξω. Έλληνες κινηματογραφιστέ. Πάμε να περάσουμε στο θέμα μας που είναι σήμερα historical epics και με στοιχεία fantasy. Ταινίες τύπου Gladiator και τα λοιπά. Και σειρές. Και σειρές, εννοείται και σειρές.
Δεν θα είναι απαραίτητα top 5. Εγώ τουλάχιστον δεν έχω φτιάξει συζήτηση. ούτε αξιολογικό top 5. Έχω διαλέξει 5 προτάσεις, ρε παιδί μου, που είναι απλά 5 ωραίες ταινίες του είδους που συνιστώ στους φίλους μας να παρακολουθήσουν. Ξεκίνα. Πες Να ξεκινήσω. Ναι. Να ξεκινήσω με το λόγο και των ημερών. Βεβαίως. Έτσι, μιας και είναι στο fantasy στοιχείο, είναι στο epic στοιχείο. Είναι το totem, νομίζω, για μένα σε αυτό το πράγμα που πήγε να κάνει. Είναι ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών κάτι που μπορεί να μπει σε αυτή την κουβέντα? Ναι, γιατί αν και είναι fantasy, είναι ξεκάθαρα επηρεασμένο από πολλά, ιστορικά γεγονότα. Με την έννοια ότι είναι επηρεασμένο από πολιτισμούς και τα λοιπά υπαρκτούς. Ναι, πολιτισμούς, κουλτούρες, μύθους, Γλώσσες. μάχες, γλώσσες, τα πάντα. Έχει μέσα. Ναι. Δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι από τις δουλειές που ό,τι στοιχείο έπαιρναν το τελειοποιούσαν. Είτε αυτό έχει να κάνει από μια ιδέα, είτε έχει να κάνει από κάτι το οποίο είναι ένα παραμύθι, από κάτι τεχνικό στην κινηματογράφηση, από κάτι που έχει να κάνει με τον ήχο ακόμα. Δηλαδή θυμάμαι ότι όταν κάνανε τις φωνές των Uruk-hai στην ταινία, είχε πάρει ο Peter Jackson, ήταν στην Αυστραλία σε ένα γήπεδο που είχε πάει και είπε εκεί στον κόσμο ότι ξέρετε κάτι, θέλουμε να γράψουμε κάτι τώρα. Κάντε αυτό, ξέρω εγώ που θα σας πω, σε αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Και ηχογραφήθηκε σε γήπεδο, δηλαδή ακόμα και αυτό είναι 100% φωνή τόσων χιλιάδων ανθρώπων, ρε παιδί μου. Ναι. Δηλαδή είναι άρρωστο, τεχνικά είναι άρρωστο όλο αυτό το πράγμα που έχει γίνει. Άποψη για Rings of Power νομίζω δεν έχουμε συζητήσει. Δεν το είδα. Okay. Δεν μπήκα καν σε αυτό το μονοπάτι. Δηλαδή δεν ήθελα να λερώσω τα πόδια μου, να πω την αλήθεια. Και ας κολυμπούσα σε σκατά, δεν ήθελα να βγω από αυτή τη λίμνη με σκατά που κολυμπούσα και μου άρεσε βλέποντας, ας πούμε, το Piranha 3DD, το Μεγαλόδοντα ή άλλες τέτοιες ωραίες ταινίες, να πάω και να κολυμπήσω, να κουμπίσω τα πόδια μου λίγο στο Rings of Power. Όχι, για κανένα λόγο. Έχοντας δει 5 επεισόδια από την πρώτη σεζόν, καλά έκανε, θα σου πω. Μα δεν είναι αυτό που... Δεν το είδα και είπα, ενώ όταν είχε ανακοινωθεί, όταν βγάλανε κάποια μικροπράγματα, ήμουν σε φάση, ναι, ένα δις budget, λέω, ναι, θα κάνουν τα πάντα. Καινούργιοι ηθοποιοί, οκ. Μετά μόλις είδα αυτό, οι πρώτες εικόνες που βγήκαν, ήμουν σε φάση, γιατί μας το κάνετε αυτό? Ήταν πολύ κακό μεταξύ άλλων. Ήταν τόσο άψογη η όψη της εικόνας που ήταν αποθητικό. Εσύ δεν είναι φανταστικό, δεν με ταξίδεψε. Ναι, αυτό. Δηλαδή, ακόμα και τώρα, όταν θα σκεφτώ τη μέση γη, νομίζω ότι κάπου υπάρχει. Ναι. Όχι ότι κάπου υπάρχει ο χώρος που γυρίστηκε. Και ο κόσμος, ότι Ο υπάρχουν κόσμος, αυτά τα. Πώς τα λένε, τα τέρατα, τα πλάσματα αυτά, ότι υπάρχουν κάπου. Το Rings of Power οριακά δεν πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι μετά από αυτό. Ναι. Ότι μούφα είναι και αυτό. Δεν ξέρω. Και οι ηθοποιοί εν τέλει ήταν απογοήτευση, δηλαδή η Γκαλάντριελ, όλοι οι ηθοποιοί. Και δεν με πείραξε καν το γεγονός ότι είχε μαύρα ξωτικά. Δεν με νοιάζει, δηλαδή ξωτικά είναι. Καλά, και δεν υπάρχουν ούτε λευκά ούτε μαύρα. Προφανώς. Εντάξει, όταν θες να είσαι, ρε παιδί μου, έχεις πάρει μια ιστορία που σου λέει ακριβώς πώς είναι ο άλλος, θέλω να το δω έτσι. Γιατί λέει, έτσι, δεν έχω διαβάσει τα βιβλία, λέει. Του Tolkien τα βιβλία γενικά έχουν λεπτομέρεια, δεν αφήνει τίποτα στην τύχη. Okay. Έχει λεπτομέρεια σε όλα. Αλλά ακόμη και αυτό, δηλαδή. Και στο Hobbit είχε φύγει λίγο από αυτό. Δηλαδή που ήταν ο άλλος, ο Νάνος ήταν μουνάρος, ας πούμε. Λες εντάξει, οκ. Δεν με πείραξε. Παρότι δεν ήταν στα στάνταρ του Άρχοντα. Ναι. Ήταν φοβερή ταινία. Ακόμα κι αν λέει ο Tolkien ότι όλα τα ξωτικά είναι λευκά, δεν θα με πείραζε στην ταινία ή στη σειρά να είναι. Δεν είναι αυτό που με και πείραξε. Μαύρα. Με πείραξε, ήταν κακοφτιαγμένο όλο. Δηλαδή αυτό που βλέπα μου φαινόταν. Τι να σου πω. Και έχω δει μούφα σειρές, δηλαδή. Και με κακές ερμηνείες. Δηλαδή, πιο εύκολα να κάτσω να δω τώρα Rex. Παστινόμο Rex. 1000 φορές να κάτσω να δω. Σειράρα ήταν ο Rex. Ναι, εννοείται. Και είχα και τέτοιο σκύλο εγώ. Είχες. Ναι, δύο κιόλας. Δύο υπερβολή, ρε. Όχι ταυτόχρονα. Ναι, ήταν. Ειδικά ο δεύτερος ήταν ίδιος σαν το Rex. Έλα, ρε. Ωραία. Σκύλι. Αυτός μετά τι είχε απογίνει ο ηθοποιός? Ο Μόζερ. Ναι. Κάτι άκουγα για τον Μόζερ. Αυστριακή παραγωγή δεν ήταν? Ναι. Τέλος πάντων. Εσείς το βλέπατε με υπότιτλους? Όχι ρε, μεταγλωτισμένο. Μεταγλωτισμένο στον Α. Α.
Στο μετά- Sky. Sky, ναι, τότε, ναι. Sky που μετά έβαζε Pip My Ride με Μηθριδάτη. Που Ναι. ήταν ο Exhibit. Όχι, ρε, Με τα πολύ πιο, αμάξια. μετά, πολύ πιο μετά είναι αυτό. Ο Rex ήταν Το έβαζε επανάληψη. 2001, ξέρω τότε. Εγώ το θυμάμαι στην παιδική μου ηλικία που λογικά 2004 με 2005 εγώ ήμουν παιδί, ας πούμε. Μπορεί να μην έβλεπε με το Μόζε, να Μπορεί, έβλεπες με τον άλλον. μπορεί να ήταν ή πιο μετά ή να ξαναπαίχτηκαν. Ξαναπαίχτηκε, ρε. γιατί Σίγουρα η είναι- Ζήνα και ξαναπαίχτηκε. Τα Από δίνανε και σε 98, DVD μια ξέρω εγώ. περίοδο. Α, και σε Τα δίνανε και σε DVD μια περίοδο. Εγώ τα έχω Με το δηλαδή θέμα, ακόμα. Με το πρώτο θέμα. Ναι, που δίνανε Πουαρό και Ρεξ μαζί. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, ο Rex διπλά, ήταν λίγο τα καλύτερο. διπλό- Και ο Προγραμμένα Πουαρό. DVD. Τι ωραίο ήταν ο Πουαρό εκείνος. Τα διπλογραμμένα DVD που από τη μία μεριά έπαιζε το ένα, από την άλλη έπαιζε το άλλο. Ναι, και μπερδευόσουνα. Πράκτορ Φουβού, Βέγκο. Έτσι ήταν τον Βέγκο. Αυτό ήταν ακόμα πιο σύνθετο που είχε από τη μια μεριά ελληνική ταινία και από την άλλη Πουαρό Τσόντα. και Ρεξ. Α. Επίσης ένα σύμπαν που είναι πάρα πολύ όμορφο, όλα της Αγκάθα Κρίστη με τον... Ναι, ναι, τον ναι, Πουαρό. ναι, ναι. Αν και τα τελευταία με έχουν απογοητεύσει λίγο. Αυτά του Κένεθ Μπράνα. Το πρώτο μου άρεσε πάρα πολύ. Το Orient Express. Orient Express μου άρεσε πάρα πολύ και κέρδισε πάρα πολύ μουσικά για μένα. Ήταν εκπληκτική, το soundtrack ήταν τέλειο και όπως το είχαν φτιάξει το τρένο και το cast ήταν πάρα πολύ καλό. Και πάω με τέτοια, ξέρεις, γιατί είχα πάει με, πάω να δω αυτό, ξέρω εγώ. Δεν είχα πάει με ενθουσιασμό και με ενθουσίασε. Και πάω στο δεύτερο που ήταν στο έγκλημα στον Ήλο. Το χειρότερο. Συμφωνώ. Και λέω, τι μαλακία είναι αυτή. Λέω, πώς γίνεται. Αυτή ξέρεις τι πρέπει να κάνετε. Ρε, εσύ, αυτή η ταινία είναι λάθος. Σου δίνει το τέτοιον, σου δίνει το δολοφόνο. Με πήρε ο ύπνος, να ξέρεις. Α, σε πήρε ο ύπνος. Εύκολα Α. 40 λεπτά κοιμήθηκα μέσα στην ταινία. Εκεί περίπου σου δίνει το δολοφόνο. Α. Λες, είναι πολύ εμφανές να είναι αυτός. Και τελικά είναι αυτός. Ναι. Άρα η ταινία εξ αρχής είναι λάθος, δεν είναι χουντάνη. Κοίτα, Δεν ψάχνει. επειδή τα έχω διαβάσει τα βιβλία όλα, τα μεγάλα τουλάχιστον με την Αγκάθα Κρίστη, το ξέρω πάνω κάτω τι γίνεται, ρε Ναι, παιδί οκ, μου. εντάξει. Αλλά ήταν πολύ κακή ταινία. Πολύ κακή ταινία. Εμένα δεν με ενθουσίασε ούτε το πρώτο, να σου πω την αλήθεια. Αλήθεια. Μου άρεσε αρκετά το τρίτο. Το τρίτο ήταν οκ. Δεν με χάλασε. Είχε και λίγο horror μέσα. Ναι, ναι, ναι. Το Haunting in Venice. Ναι. Και ήταν οκ, ήταν καλύτερο. Δηλαδή, στο δεύτερο τα κλάψα τα λεφτά μου, δεν θα το κρύψω. Ναι. Στο πρώτο και Ναι, στο ναι. τρίτο ήμουνα μια χαρά. Το Orient Express εμένα ίσως να με ενθουσίασε γιατί είμαι πολύ μεγάλος φαν και της παλιότερης ταινίας. Ναι. Που παίζει ο Albert Finney και έχει εκείνη φοβερό cast, έχει Sean Connery μέσα κτλ. Οπότε ναι, εντάξει. Εντάξει, δεν 3D. τη συγκρίνει. Ναι, Ναι. δεν τη συγκρίνει. Οκ. Γιατί Ναι, ναι, είναι ναι, ναι. και άλλη εποχή και διαφορετική προσέγγιση που έχουν. Αλλά έχει όντως ωραίο cast αυτή που Ναι, λες. ναι, ήταν Johnny πάρα Depp έχει μέσα, Penelope Cruz δεν όχι. Michelle Pfeiffer. Michelle Pfeiffer, όχι Penelope. Η άλλη από το Star Wars, η Daisy Ridley παίζει. Είναι πολύ ωραία. Είναι Έχει πάρα ωραίο πολύ cast. ωραίο το cast. Και μ' άρεσε και. Η φωτογραφία ήταν πάρα πολύ ωραία. Εμένα μ' άρεσε πάρα πολύ. Και δεν θυμάμαι, είχε βγει κοντά στα Χριστούγεννα. Κάνω Ναι, λάθος. ναι. Μου το είχε περάσει πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή έδαινε πολύ ωραία κουτάκια. Ναι. Δυστυχώς ναι, μετά η δεύτερη ήταν ίσως η χειρότερη ταινία που θυμάμαι να έχω δει. Ξέρεις και τι άλλο μου είχε τύχει σε αυτήν την ταινία. Στο πανί του σινεμά ήταν πάνω δεξιά λερωμένο. Δεν ξέρω τι είχε. Είχε μια στάμπα μόνιμα σε όλη την ταινία. Και ήμουνα σε φάση στην αρχή, λέω τι είναι κάποια σκηνοθετική πινελιά που δεν έχω καταλάβει. Μετά άρχισα και πονηρευόμουν και λέω ρε φίλε, αυτό θα φύγει ποτέ. Και όλη την ταινία την είδαμε μια στάμπα πάνω δεξιά στην οθόνη, φίλε. Αυτό είναι να μην σου τύχει. Λοιπόν, η δική μου πρώτη πρόταση είναι μια ταινία που ξαναείδα και ταυτόχρονα μπορώ να πω ότι είδα και πρώτη φορά πρόσφατα. Τι εννοώ, είναι το Kingdom of Heaven του Ridley Ναι. Scott. Είχα δει παλιά το Theatrical Cut, το 2,5ωρο που είχε βγει στις αίθουσες και είδα τώρα για πρώτη φορά τον Director's Cut που είναι 3 ώρες και 10 λεπτά. Οκ. Γνωστή τακτική Ridley Scottική αυτή. Εν προκειμένου, όντως αξίζει. Είναι από τις σπάνιες περιπτώσεις ταινιών του Ridley Scott που βγαίνουν σε Director's Cut και όντως έχουν κάτι παραπάνω να προσφέρουν. Έχει αδυναμίες. Ο Orlando Bloom δεν είναι ο ιδανικότερος ηθοποιός, ας το πούμε, για το Πουλάγε ρόλο. σαν φωτιά όμως τότε ο Orlando Bloom. Νομίζω είναι 2004 η ταινία. 5, ναι. 2005. Είναι μετά τον πρώτο. Είναι 2 πρώτους χρόνια μετά το πειρατές. τέλος του Άρχοντα και Ναι. αφού έχει βγει το. Εντάξει. Ήταν πρώτης γραμμής star, οπότε λογικό να τον πάρει. Έχει και λίγο φλιαρή και λίγο σε κάποια σημεία. Ναι. Αλλά είναι δηλαδή. Ήταν και από τις πρώτες ταινίες που είδα στη καινούργια τηλεόραση. Πήρα μεγάλη 65, ας πούμε. Οκ. Και επίτηδες διάλεξα τη συγκεκριμένη.
Την είχα κατεβάσει και 4K και τα λοιπά. Ενώ πάει στο βίντεο κλαμπ και. Ναι. Είχες ανεβάσει να πάρεις την ταινία. Ναι, ήμουνα εκεί και την κατέβασα από το ράφι, όντως, σωστά. Και ήταν πραγματικά πολύ, πολύ εντυπωσιακή. Λοιπόν, εγώ λογικά επειδή το είδα στο σινεμά, την είδα στο σινεμά αυτή την ταινία, δεν θα είδα την Director's Cut, ήταν το κλασικό cut. Το οποίο έχω πάει στο σινεμά, γενικά όταν υπάρχει τέτοια θεματολογία στην ταινία είμαι ναι. Δηλαδή είναι και εύκολο concept όταν έχει budget έτσι, όχι όταν είναι στενεμένο είναι δύσκολο, αλλά όταν έχεις budget δύσκολο να κάνεις κάτι τόσο λάθος που να πεις πω δεν βλεπότανε ρε παιδί μου, ήταν χάλια. Ακόμα και κακή δουλειά να είναι, μπορεί να γελάσεις. Ναι. Οπότε στο σινεμά είναι worthy. Λοιπόν, και έχω πάει και με έχει ενθουσιάσει. Λέω ναι, μάχη, και σε μια φάση φορτώνουν και λες τώρα είμαστε έτοιμοι για την τελική μάχη. Τώρα πάει να γίνει χαμός. Και λένε εντάξει, παιδιά, τα βρήκαμε. Σταματήσουμε τον πόλεμο. Είμαστε φίλοι. Κάναμε λάθος και οι δύο. Δεν το θυμάμαι, σου λέω, το είδα μόνο τότε, δεν το έχω ξαναδεί. Και μου είχε μείνει. Κάτσε ρε φίλε, τι. Είναι σαν να σου συνδέσω με τον άρχοντα στην τελική μάχη να βγει ο Σάρμ για να πει εντάξει, παιδιά. Όλα καλά. Πάω πίσω, δεν αξίζει να χυθεί αίμα. Τότε... Φίλε, γιατί με έφερες. Αφού σε χάλασε αυτό, ίσως καλά κάνεις και δεν βλέπεις το δεύτερο Gladiator. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να ενωθούν όλοι με την αγάπη. Με τη δύναμη της αγάπης. Εντάξει, έχει μάχες, αλλά ενώ δημιουργεί τις προϋποθέσεις για κάτι πολύ πιο επικό και φαντασμαγορικό, δεν το παραδίδει. Το κάνει συνειδητά, αλλά καταλαβαίνω ότι κάποιοι μπορεί να τον χαλάσει αυτό. Ναι, ρε, οκ. Είναι και το. Βέβαια για τον Gladiator δεν μου πάνε ότι. Δεν το έχω δει με τα μάτια για να σου πω, αλλά μου πάνε ότι φαίνεται και πολύ ψεύτικο ακόμα και σε πράγματα που δεν είναι CGI. Ναι. Ότι το έχουν κάνει να φαίνεται πολύ σίγουρα ψεύτικο. Έχει πολύ περισσότερο CGI από την πρώτη ταινία. Καλά, ναι. Αλλά. Δεν θες να δεις, δεν έχεις την περιέργεια να δεις ναυμαχία μέσα στο Κολοσσέο. Με καρχαρίες μέσα. Ακούς παίξει να του καρχαρίας. Και να σου λέει ότι μιμούμαστε την ναυμαχία της Σαλαμίνας μεταξύ Περσών και Τρώων. Ναι, αλλά να έτρωγαν τον Πέτρο Πασκάλ και τον Πολ Μέσκαλ και τον Πέτρο Πασκάλ. Αν γινότανε. Και να βγει από το μνήμα σαν βαμπύρ ναι, σαν τον Undertaker, ο Russell Crowe και να συνεχιζόταν η ταινία από εκεί. Με undeads. Με την πυροκυλιά. Με undeads, ναι. Να, ένα τέτοιο. Κάνε μια. Να μην το περιμένει κανένας. Δηλαδή αυτό. Θα ήταν πιο καλό. Φίλε, σκέψου τώρα να πάει να δεις Ridley Scott. Ξέρεις τι θα δεις από πριν. Δηλαδή και να του πούν του Ridley Scott κάτι ταινία. Πόσες ώρες σου βγαίνει, 3 ώρες. Τη μία μισή θα σκηνοθετήσει, θα κάνεις. Την υπόλοιπη μία μισή ταινία να τη δώσουμε στον Del Toro να την κάνει. Και πες του Del Toro, είναι αυτή η ταινία. Κάνε ό,τι θες. Και να σου πει τέλεια, φέρε τον Russell Crowe να παίξει. Βάλε και τον Johnny Depp να έρθει από το πουθενά με το πειρατικό καράβι. Όλα μέσα. Θα πουλάγε περισσότερο. Πιστεύω ναι. Φοβούνται να ρισκάρουν. Ο Russell Crowe ρε γαμώτο έχει κάνει πολύ φόλα τελευταία, έτσι δεν είναι? Να σου πω κάτι. Παρέθηκε κιόλας πιστεύω. Του λένε Russell, θες να πάρεις 50 εκατομμύρια για να κάνεις αυτή την ταινία? 50 εκατομμύρια, Πάμε τώρα, ό,τι είναι σου λέει. Την ερμηνεία την έχει έτσι κι αλλιώς. Οπότε δεν τον πολύ νοιάζει ότι τώρα τι είναι. Μεροκάματα βλέπει αυτός. Του λέει μια δουλειά εκεί πήγαινε. Πάω. Δεν έχω κάτι καλύτερο. Αυτό είχε πλάκα το. Πώς λεγόταν ρε Γιάννη? The Pope's Exorcist. Ή το άλλο ήταν το The Exorcism και τον μπερδεύω? Το τελευταίο είναι αυτό που ήταν με τους εξορκισμούς. Είχε κάνει κι άλλο ένα πριν. Το The Pope's Exorcist έκανε πρώτα. Το The Exorcism βγήκε μετά. Είναι παρόμοιος ο τίτλος. Και η αφίσα. Και στο The Pope's Exorcist. Να νομίζω ότι είναι μία ταινία όλο αυτό, έτσι να ξέρεις. Στην πράξη μια ταινία είναι, δηλαδή δεν έχει πολύ μεγάλες διαφορές. Απλά το The Pope's Exorcist έχει και λίγο πιο μαύρο χιουμοράκι και είναι λίγο πιο καλό. Δηλαδή έχει ατάκα τύπου. Είναι ένας μέθησος εξορκιστής ο Russell Crowe σε αυτήν την ταινία. Που βαριέται τη δουλειά του κτλ. Εντάξει, όλη την ώρα ακούς εξορκιστής. Και θα έβλεπα μια ταινία με τον Russell Crowe να είναι ο εξορκιστής. Κι εγώ οπωσδήποτε. Και λέει κάποια στιγμή, του λέει ένα παιδάκι που είναι δαιμονισμένο ότι πρέπει να με φοβάσαι, κάτι τέτοιο. Και κάνει ο Russell Crowe, το μόνο που φοβάμαι είναι να πάρει η Γαλλία το Μουντιάλ. Εντάξει, ο Russell Crowe δεν είναι Αυστραλός. Ιταλός είναι στην ταινία, υποτίθεται. Οκ, εντάξει. Ο χαρακτήρας που παίζει διαδραματίζεται δεκαετία του 80.
Ενώ γίνεται Μουντιάλ νομίζω και είναι. Φοβάται πως θα πάρει η Γαλλία το Μουντιάλ. Κολλάει δηλαδή. Αλλά ναι, είναι. Ό,τι να είναι, δηλαδή πώς γίνεται να σκέφτηκες ο εξορκιστής να λέει να τα κάνει. Έχει πλάκα, έχει την πλάκα του. Οκ, το ακούω. Δεύτερη πρόταση. Δεύτερη πρόταση θα σου πω στην αγαπημένη μου ταινία όλων των εποχών. Όπα, δηλώσεις. Που δεν είναι μια ταινία επίπεδου Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, ας πούμε. Okay. Αλλά είναι μια ταινία η οποία εγώ. Sorry, ζεστάθηκα. Έλα ρε. Και κάνει έτσι, κάνει ένα έτσι και στάζει ολόκληρος. Μαλάκες ζεσταίνομαι ρε. Όπα, γιατί αυτός θα έχει δει πριν εσένα που είσαι στο Μάικιους έτσι. Θα έχει δει εσένα. Και στο Μάικιους έτσι έκατσες. Με μπυριαντίνη στο μαλλί. Έκανα χτενισματάρα το πρωί και με αυτό που μου δώσατε μου χάλασε. Διαμαρτύρομαι εντόνως. Πω, θα σκάσουμε εδώ πέρα. Δεν έχεις ένα τζελ τώρα να. Πήγαινε στο περίπτωρο, πάρ' του ένα φλίπερ να τα κάνει όλα έτσι πίσω όλα. Έτσι, ναι. Μαλάκα φλίπερ, ό,τι καλύτερο. Έχω φάει φλίπερ σαν παιδί, καταλάβετε. Έχω βάλει δάχτυλο και το έχω φάει. Μύριζε τόσο ωραία, ζελέ. Γι' αυτό είσαι έτσι. Δεν έπαγα τίποτα. Δεν τον έκοψε ποτέ. Κάθε Τετάρτη τρώει φλίπερ. Σου έκανε βλάβη στον εγκέφαλο. Φίλε, φλίπερ, ό,τι πιο νόστιμο. Όπως καταλαβαίνετε, μόλις αποδείξαμε ότι το φλίπερ, αν το φάτε, προκαλεί βλάβη στον εγκέφαλο. Ναι. Μην τρώτε το φλίπερ. Ζωντανό παράδειγμα. Ναι, όντως, παιδιά, μην το κάνετε. Ανυπομονώ λοιπόν να μάθω ποια είναι η αγαπημένη σου ταινία. Ναι, λοιπόν. Είναι ο Κόναν ο Βάρβαρος του 1982 με Arnold Schwarzenegger που ακόμα δεν μιλάει καν καλά αγγλικά. Ναι, αλλά τι κάνει στο ρόλο? Ένα βάρβαρο. Δεν χρειάζεται να μιλάς. Το σενάριο πραγματικά πρέπει να είναι μια κόλλα Α4. Τα λόγια του είναι μια κόλλα Α4. Αυτή είναι η μαγιά, θα πω εγώ, των ταινιών δράσης της δεκαετίας του 80 που είχαν 5 σελίδες σενάριο, ναι. Αλλά επειδή είχαν μάστορα σκηνοθέτη, γίνονταν απολαυστικές. Π.χ. το Κόμπρα με τον Σταλόνε. Ναι. You are the disease, meet the cure. Και όχι μόνο αυτό. Και είχε επειδή είχε ακριβώς 15 ατάκες όλη την ταινία, έπρεπε να είναι και προσεγμένη, δηλαδή δεν είχε πολύ φόλα μέσα. Ναι. Ήταν ή κάποιο μήνυμα ή κάτι που είχε να κάνει με την ταινία. Δεν είχε. Μια cool flex δήλωση του. Ναι, δεν είχε, ας πούμε, ένα διάλογο απλά να γεμίσουμε λίγο τι θα γίνει και αυτά. Ό,τι μιλούσαν έπαιζε νόημα στην ταινία. Αυτό. Μου έχει λείψει αυτό στον κινηματογράφο το σημερινό. Και εμένα. Απλά, τι είναι τώρα όλο το κόλπο. Δεν είχα γενικά μικρός φίλτρα στο τι ταινίες θα παίζουν στο σπίτι. Δηλαδή παίζανε το Κόναν ο Βάρβαρος, το είδα όταν ήμουν νηπιαγωγείο, ξέρω, πρώτη φορά ή δημοτικό. Το έχω δει 500 φορές. Δεν είναι. Μπορώ να σου πω απ' έξω όλη τη σελίδα με τους διαλόγους. Απλά δεν είναι τόσο υπέροχα όλο το soundtrack της ταινίας. Με κάθε σεκάνς. Έχει μάχες που οριακά είναι σαν να γράφτηκαν μετά το soundtrack. Για να πατήσουν πάνω στο soundtrack. Είναι τρομερό το πώς το έχουν φτιάξει όλο το edit πάνω στη μουσική. Και εμένα, επειδή η μουσική είναι υπέροχη. Πολυδούρης. Μπαζίλ Πολυδούρης, υπέροχος. Έχει μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά με αυτή την ταινία. Ακόμα και αν έχει κενά, γιατί εντάξει δεν ήταν καμιά super budget ταινία. Ωστόσο είναι μια ταινία comics που σου δείχνει και το πώς πρέπει να είναι. Δηλαδή, εμένα αυτό με εκνευρίζει στα σημερινά. Στις σημερινές μεταφορές κόμικ που κάνουν ταινίες. Ότι ρε φίλε, δεν γίνεται να το κάνει καλά το 82 και να μπορείς να το κάνεις σήμερα. Δηλαδή, δεν μπορεί να μην μπορείς να μου το κάνεις σωστά τώρα. Να κάνεις τώρα να μεταμορφώσεις τον άνθρωπο σε πίθωνα. Τι να σου πω, να ρίχνει με το βέλος, να παίρνει ένα φίδι και να το ισιώνει, να το κάνει βέλος και να ρίχνει, ας πούμε, και να μην μπορεί να μου το κάνεις τώρα αυτό. Εντάξει, έχει και σκηνές που τώρα δεν θα μπορούσαν να παιχτούν. Τύπου τότε είχαν βγει και έλεγαν ότι. Υπάρχει βία στα ζώα γιατί ξέρω εγώ πέφτανε ρε παιδί μου άλογα κλπ. Γιατί τύχαινε να δείξει ρε παιδί μου ότι τρέχει ένας με το άλογο και τρέχει απέναντι ο Σβαρτζενέγκερ και σκύβει και χτυπάει και πέφτουνε και το άλογο με τον αναβάτη μαζί. Δεν ήταν CGI τότε. Έπρεπε όπως και ένα μπουκέτο που ρίχνει σε μια καμήλα. Έχει στην ταινία μια σκηνή που είναι μεθυσμένο σε ένα παζάρι ρε παιδί μου, αφού έχουν κάνει μια ληστεία μεγάλη. Και έχει μια καμήλα και τον βλέπει και του κάνει και τη τραβάει μπουκέτο της καμήλας. Κανονικό. Σε κανονική καμήλα. Ναι. Και στο επόμενο Conan που βγάλανε, στο The Destroyer, δείχνει ξανά ότι είναι σε ένα παζάρι και είναι η καμήλα και με το που τον βλέπει τον φτύνει. Το έχουν βάλει μέσα στην ταινία.
Επί τη ευκαιρία θέλω να μου πεις άποψη για Conan the Destroyer, που είναι το sequel, για το άτυπο sequel που κανείς δεν παραδέχεται ότι είναι sequel, Red Sonja, Ναι. το οποίο ήταν μια ταινία η οποία πήγαινε κατά διαόλου και αποφασίσαν να βάλουν μέσα του Schwarzenegger Και να μεγαλώσει λίγο το ρόλο του. ναι, να του τον side ονομάσουν χαρακτήρα. Calidor αντί για Conan και να είναι το ίδιο. Ναι. Και για το remake με τον Momoa. Λοιπόν, το Conan the Destroyer η διαφορά είναι ότι πήγαν να το κάνουν λίγο πιο φαν και λίγο πιο κομιξάτο. Okay. Δηλαδή ήταν πιο καρικατούρες και οι χαρακτήρες και ο κακός, δηλαδή αυτός που ήταν σαν το Μάμρα, ένας Λιζάρντ τύπος εκεί με τους καθρέφτες. Ωραίος τόσο το πώς τον κέρδισε με τους καθρέφτες, θυμάσαι? Αμυδρά. Που προσπαθούσε να τον χτυπήσει και ήταν τύπου τον έκανε έτσι και δεν κοβόταν, ήταν σαν ένα αόρατος. Και απλά ξεκίνησε να σπάει τους καθρέφτες. Και εκεί τραυματιζόταν. Αμυδρά μετά. το θυμάμαι, Τέλος αλλά πάντων. οκ. Και είχε παίξει σε αυτή την ταινία. Πώς τον λένε τον μπασκετμπολίστα? Σκάλωσα. Έχει παίξει και ο Andre the Giant σε αυτή την ταινία και ένας μπασκετμπολίστας. Δεν θυμάμαι ποιος είναι ο μπασκετμπολίστας, έχει παίξει τώρα, έχω σκαλώσει. Δηλαδή βάλανε και ψηλο διάσημους της εποχής να παίξουν στην ταινία. Και δεν βγήκε προφανώς επικούρα όπως ήταν το πρώτο, βγήκε πιο φαν ταινία. Οκ, δεν με χάλασε, ωραίο ήταν. Μ' άρεσε. Το Red Sonja πάλι ήμουν σε φάση. Πλάκα έχει. Ήταν ήδη πιο γαμάο. Έσκαγε ο Schwarzenegger πιο γαμάο. Εγώ τώρα έχω κάνει όλα αυτά στην πλάτη. Ενώ στο πρώτο έχει το origin story. Στον δείχνει μικρό, σου δείχνει τι έγινε. Σου δείχνει πώς έγινε αυτός που έγινε. Και το τι που. Είναι και αυτό που. Ο One Man Army, ρε παιδί μου. Δηλαδή μόνος του ενάντια σε όλους, ρε παιδί μου. Δηλαδή στο τέλος τελική μάχη που έχει. Φίλε, είναι το πιο. Αν είσαι, ξέρω, μποξέρ και έχεις να πάει να παίξεις κανέναν αγώνα, είναι φίλε να το βάλεις που ξεκινάει και τους βλέπει. Τους έχει προκαλέσει όλους και ξεκινάνε να έρχονται όλοι με τα λάβαρα, με τα άλογα και ο τύπος απλά κάθεται και προσεύχεται πρώτη φορά τύπου στο Θεό που δεν πιστεύει. Απλά επειδή η φίλη του πίστευε και είναι σε φάση ότι δεν σου έχω ζητήσει ποτέ τίποτα. Άμα πιστεύεις, αν υπάρχεις, δώσε μου την εκδίκησή μου γιατί είμαι μόνος μου ενάντια σε όλους. Άμα δεν ακούς, αγαμίσου. Αυτό κυριολεκτικά λέει. Ξέρω, πήγαινε στο διάλαμα δεν ακούς. Είναι ωραίο, ρε παιδί μου. Δεν υπάρχει στις άλλες ταινίες αυτό. Και γι' αυτό νομίζω είναι και αυτό που μου άρεσε περισσότερο. Του Momoa είναι αυτό που λέμε. Δηλαδή πήγαν να το κάνουν μοντέρνο. Πάλι κάτι τρανσόμπιτα μέσα. Λες, φίλε, τι είναι αυτό. Μόνο Καμεχάμε δεν έκανε. Ήτανε πολύ κακό. Πάρα πολύ κακό. Και το πίστεψα γιατί λέω Momoa, μια χαρά. Ταιριάζει. Ταιριάζει, λέω. Αν μου έλεγες τώρα πριν δω την ταινία, ποιον θα ήθελες από το Hollywood να κάνει το Conan τον επόμενο, θα σου λέγα το Momoa. Ρε παιδιά, δεν είναι Τραγικό. υπερεκτιμημένος τραγικά ο Momoa. Είναι, ναι. Είναι ωραίος τύπος απλά. Αυτό, και για τέτοιες ταινίες. Ναι, και για τέτοιες ταινίες τον θες. Δεν είναι φασαίος. Δεν είναι. Όχι, από τα λιώσια είναι. Δεν είναι φασαίος. Τώρα, κοίταξε, εμένα μου το παίζει φίλος με το περιβάλλον και σουξουμούξου και σώσει το περιβάλλον και η Harley υποδηγάει και η 80 λίτρα τα 100 χιλιόμετρα. Ναι, αλλά του πάει. Του πάει. Αλλά η ταινία ήταν απαράδεκτη, δηλαδή λες όχι. Άστο, κάνε χαζοκομωδία. Μια καλή ταινία του Momoa. Τι, δεν έχει. Δεν έχει σημασία. Όπα, σε εκείνο εκεί που πέσε και η. Ποια μου, ρε. Πού είχε τον Johnny Depp, ρε. Το Aquaman. Ναι, στο Α, Aquaman. δεν το έχω δει. Εμένα μου άρεσε το Aquaman. Δεν τρελάθηκα. Το πρώτο. Με τριούλι, εντάξει. Συμπαθητικό. Ναι, δεν ξέρω. Είδες, για κάποιο λόγο δεν έχω δει καμία ταινία. Για James Wan, Μιχάλη, καλό ήτανε. Α, James Wan. Περίμενε. James Wan ασχολήθηκε. Το show είναι ταινιάρα. Ασχολήθηκε ο James Wan ή απλά έβαλε το όνομά του. Έχει διαφορά. Α, δεν το ξέρω. Όταν ασχολείται είναι ωραίος. Δεν το ξέρω. Όταν είναι σε Russell Crowe mode Aquaman είναι λες άστο. Παίζει να είναι το μόνο franchise που έχει κάνει και τη δεύτερη ταινία. Α, όχι, και στο Conjuring έχει κάνει και το 2. Είχε κάνει το 2. Έχει κάνει Ναι. και Ήταν ωραίο το και στο Conjuring. Insidious. Α, και στο. Όχι, ναι, άκυρο τότε. Το Insidious έχει Απλά κάνει έχουν- και το Conjuring το πρώτο νομίζω. Και τα, Ή δύο, όχι. και τα δύο. Και στα δύο Και έχει τα κάνει δύο. και τα δύο. Απλά έχει τόσα πολλά sequel. Πάλι βγαίνει Ταινία. Conjuring πάλι. Ναι, ναι, ναι. Δεν βαρέθηκες, δεν τα κάνει αυτό. Ήδη το 3 ήταν πολύ κακό. Το Ναι. The Devil Made Me Do It. Το πρώτο για μένα ήταν το πιο ωραίο από όλα. Ναι, και το δεύτερο ήταν. Και ωραίο. από τα Insidious απ' όλα, νομίζω το Conjuring το πρώτο είναι το πιο ωραίο. Δεν τρελαίνομαι για αυτές τις ταινίες, αλλά για αυτό που φιλοδοξούν να είναι είναι οκ. Ναι, ναι, αυτό ακριβώς. σο- Αυτό ακριβώς. Το Malignant δεν σου άρεσε. Καθόλου. Το Ήτανε Malignant όχι. κάμπα αριστούργημα. Το
αυτό μου αρέσει πολύ, είναι το σο. Πρέπει κάποιος να βγάλει φωτογραφίες απ' έξω. Εντάξει, λογικό, είμαστε δύο διάσημοι εδώ πέρα. Φωνή πάντως. Δεν είπε απλά, είπε είμαστε δύο διάσημοι εδώ πέρα. Έχεις αφήσεις πίσω Εσύ κάποιους. πώς νιώθεις? Διονύση, εσύ με Περίεργα! Περίεργα! Πώς νιώθεις που ανεβάζεις τη δημοτικότητά σου δίπλα μου? Ναι, πολύ. Θα λέγανε τώρα αυτοί μεταξύ τους, ποιος είναι αυτός δίπλα στο Βίτσικα? Εσύ τον Βίτσικα τον βλέπω, ο άλλος ποιος είναι? Η δεύτερη δική μου πρόταση θα είναι μια ταινία που προκάλεσε ποικίλες αντιδράσεις εδώ στην Ελλάδα από ακραία δεξιούς ανθρώπους οι οποίοι για κάποιο λόγο ταυτίστηκαν με τους χαρακτήρες μέχρι ακραία αριστερούς ανθρώπους οι οποίοι καταδίκασαν τον φασισμό και τα λοιπά που προβάλλει η ταινία. Εγώ δεν συμφωνώ με τίποτα από όλα αυτά τα ακραία προφανώς. Μιλάω για το 300, 400, Νόμιζα να πεις του την Zack τρία. Snyder. Νόμιζα να πεις την τρία. τόσο ανάλυση για τους 300. Δεν θυμάσαι, ρε. Το θυμάμαι γιατί πήγα και στην πρεμιέρα, ήμουνα κανονικά. Αλλά αυτό που λες, η εισαγωγή σου στην τρία με πήγαινε. Μπορεί και στην 3 να είχε γίνει, αλλά εγώ για τους 300 έχω ακούσει και από τις δύο πλευρές τρομερό θάψιμο. Δηλαδή, κάτι ακροδεξιοί να λένε κοιτάξτε πώς ήμασταν εμείς οι Έλληνες και πώς έχουμε γίνει τώρα και κάτι τέτοια. Και η αριστερή, ας πούμε, η ακραία μερίδα της αριστερής κριτικής να λέει ότι ο Φρανκ Μίλλερ ο φασίστας και ο νεοναζί και... Αυτό δεν το θυμάμαι καν. Να σε ρωτήσω κάτι, για τον Σνάιντερ λες τώρα. Ναι. Ωραία, υπάρχει μια τρίτη κατηγορία, η Βλάχη, σαν τον πατέρα μου, που ήμουν παιδάκι εγώ και μου νίκαζε να τη δούμε και έλεγε κοίτα ρε πως κάναν την Ελλάδα ρε, ξέρω το ποτέ. Ούτε μια ελιά, ούτε ένα έλατο. Τέλειος. Κοίτα πως κάνανε τη Σπάρτη ρε, έτσι ήταν η Σπάρτη. Έτσι είναι η Σαντορίνη. Εμένα πάντως, παρότι σναϊντερικός δεν είμαι με την καμία, μόνο λίγο Batman vs Superman και Justice League αντέχω, αυτή η ταινία μου αρέσει πάρα πολύ, είναι εξωφρενικά διασκεδαστική, ίσως είναι η τελευταία 90's ταινία που βγήκε, κι ας είναι του 2006. Είναι φανταστική, είναι πολύ αντρική και δεν το λέω με την έννοια του μάτσο, ας πούμε. Είναι με την έννοια του είναι για να τη δεις με αγοροπαρέα και να περάσετε ωραία, ρε παιδί μου, να λέτε τις ατάκες, να χαβαλεδιάζετε. Να χαϊδεύετε ένα στον άλλον. Είναι πολύ χαβαλεδιάρικη ταινία, ρε παιδί μου. Εντάξει, ακόμα και στις αδύναμες στιγμές της έχει, ας πούμε, όλη αυτή η υποπλοκή με τη Σπάρτη, ξέρω εγώ, που συνομωτούν να ρίξουν τον Λεωνίδα. Εντάξει, δεν έχει καμία σημασία. Να παίξουν και τίποτα άλλο. Γιατί ο Λεωνίδας στην ουσία ήταν ο Λεωνίδας. Ήταν ο Στήλιος. Ναι, μπράβο. Ο Στήλιος έχει φοβερή φάση σε αυτήν την ταινία ο Φασμπέντερ. Που ό,τι και αν γίνεται, είναι πολύ ήρεμα τα πράγματα. Και ξαφνικά θα πεταχτεί ο Φασμπέντερ. I'm with you, sir! Και φωνάζει χωρίς λόγο. Δηλαδή αυτό, μετά θα κούραζε την ταινία. Σου λέει βάλε και κάτι άλλο να δείχνουμε και την ίντριγκα πίσω. Γιατί εμείς είμαστε εδώ μόνοι μας. Οκ. Και εντάξει, τελικός λόγος. Γενικά είναι. Πάει ωραία, κλιμακώνει, είναι πάρα πολύ ωραίο εσύ. Υπάρχουν δύο σκηνές. Ο τελευταίος λόγος του Domhnall Gleeson στους 10.000, ας πούμε, που μπράβο με το μάτι και τα και η τελική προσευχή των Vikings στο The 13th Warrior. Ναι, δεν το έβαλα. Και εγώ το είδα. Honorable mention δεν το έχω βάλει στην πεντάδα μου. The 13th Warrior, ταινιάρα, που λέει The Halls of Valhalla και τα λοιπά. Που είναι σκηνές, ρε παιδί μου, που ανατριχιάζω και μόνο που τις σκέφτομαι. Δηλαδή, παίζει Manowar από πίσω. Θα τις βάλω βράδυ να χαλαρώσω μόνος μου πέρα από την ταινία. Δηλαδή, θα ξαναδώ την ταινία. Θα βάλω στο YouTube. Ναι, όχι, συμφωνώ μαζί σου. Ξέρεις τι, εσύ μπορεί να το ξέρεις. Διεύθυνση φωτογραφίας στους 300 έχει κάνει ο ίδιος με τις άλλες ταινίες του Zack Snyder εκείνης της εποχής. Δεν το ξέρω. Γιατί παίζει να είναι αυτό, εκεί είναι η τρύπα. Είναι πολύ κακή η φωτογραφία, θεωρώ. Δεν σου άρεσε στους 300. Σε κάποιες σκηνές μου άρεσε, σε κάποιες δεν μου άρεσε. Όταν είχε πολύ CGI βασικά, δεν φταίει η φωτογραφία. Καλά, άστο CGI. Ναι, όχι. Το φαινόμενο και το CGI. Έχεις δει το κόμικ καθόλου? Όχι. Είναι ίδιο με την ταινία. Ναι, γι' αυτό. Τότε οκ. Ήταν τέλειο, ρε. Ας πω τότε το CGI δεν μου άρεσε. Εντάξει, το CGI, ρε φίλε, εντάξει. Τα βάλαν όλα κοιλιακούς. Αυτό, ακόμα και εκεί που στη σκηνή που σου λέω ότι μου αρέσει,
ο λόγος, ας πούμε, του Domhnall Gleeson. Εκεί που κάνει η κάμερα το γενικό και φαίνονται οι 10.000 που κάνουν το αού. Φαίνονται μόνο είναι χίλιοι. πολύ κακό, ας πούμε. Ναι. Είναι... Οπτικά είναι πολύ ενοχλητικό. Ναι, γιατί παίζει να ήταν 50. Ενώ στον Άρχοντα ήταν 1000 και μετά τους κάνανε να φαίνονται 100.000. Ναι. Ο Larry Fong έχει κάνει τη φωτογραφία, Ναι. έχει κάνει επίσης το Watchmen, έχει κάνει Τέλειο. το Sucker Punch, έχει κάνει Τέλειο. και το Batman v Superman. Αυτό δεν το έχω δει. Το Batman v Όλα Superman. του Snyder αυτά, γι' αυτό τα λέω. Δηλαδή... Δεν έχει δει τον Batman αντίον Superman. Το οκ. sequel των 300 που είναι εκεί στη... Αυτό δεν είναι του Snyder. Με το Θεμιστοκλή δεν ήταν. Το Θεμιστοκλή. Δεν το έχω δει, δεν είναι του Snyder αυτό. Ναι, αυτό ήθελα να ρωτήσω, δεν είναι του Snyder. Αλλά Όχι. ωραίο ήταν, δεν ήταν Άλλος. άσχημο. Παίζει Eva Green εκεί. Ναι, δεν Οκ. ήταν άσχημο. Έχεις να προσθέσεις κάτι πάνω σε αυτό? Στην Eva Green. Δεν το έχει δει. Προτείνω οι θαυμαστές της Eva Green να. Σειρά. Δεν έχω δει τη συγκεκριμένη ταινία. Να αναζητήσετε το δεύτερο Sin City, μιας και μιλάμε για Α, Frank Miller. ωραίο. Που επίσης δεν είναι καλό. Ενώ το πρώτο είναι σχέση με το ταινιάρα, πρώτο, είναι ναι. έπος το πρώτο. Αλλά το δεύτερο έχει πολύ Eva Green, ρε παιδί μου, για τους Υπάρχει λάτρεις. και η σειρά που έχει κάνει η Eva Green. Το Penny Dreadful. Ναι, Δεν το έχω δει. Οκ. και αυτό έχει. Νομίζω κινηματογραφικά θα σε ενδιαφέρει σε μένα. Οκ. Έχει, ας πούμε, ένα σχόλιο πάνω στο. Έχει πολλά σχόλια να Ναι. κάνεις. Οκ. Γιατί εσύ Είναι μια. Θα τη χαρακτήριζες εξπρεσιονιστική την ταινία. Ξέρεις τι είναι το μόνο μου πρόβλημα πλέον με τους 300? Ότι δεν μπορώ να την ξαναδώ εδώ και πολλά χρόνια. Γιατί. Το έχει πει στο προηγούμενο. Γιατί πάντα θα σκέφτομαι το. Πώς το λέγε? Λεωνίδα είναι άλογο. Δεν μπορώ, θα μου ναι, έρχεται το έχεις πει, όντως, το πάντα έχεις η πει. παροδία. Δεν μπορώ. Ναι, οκ. Είναι τέλεια η ταινία, ακόμα πιο τέλεια η παροδία αυτή. Δεν έχω δει την παροδία, ίσως γι' αυτό μπορώ να το δω. Κοίτα, τώρα δεν είναι και εποχή που βγαίνουν παροδίες. Είναι πολύ outdated να τη δεις, αλλά τότε δεν μπορεί να καταλάβεις. Δηλαδή, ακόμα χρησιμοποιεί ματάκες για αυτή την παροδία. Και γι' αυτό το λόγο δεν έχω ξαναδεί τους 300 και την παροδία που βγάλαν μετά, το Meet the Spartans, Ούτε εγώ το έχω δει αυτό. που παίζει ο Kevin Sorbo από τον Ηρακλή. Οκ. Ναι. Δεν το έχω δει. αλλά- Και αυτό που σκάνε, ρε παιδί μου, λέει έχουν κάποιους πολύ σημαντικούς πολεμιστές οι Πέρσες και είναι αυτοί με τις μάσκες, με τη... Πώς σου λεγόταν, οι αθάνατοι και χορεύουν break dance. Κάνουν battle στο break dance. Ναι, ήταν πάρα πολύ. Τίποτα, πήγα να πέσει ένα ψαλιδάκι εδώ πέρα. Και παίρνει ένας με ξαλιδάκι. Όχι, ήταν πάρα πολύ ωραία ταινία, φίλε. Οκ. Μπράβο. Πολύ ωραία επιλογή. Η δική σου νούμερο 3. Σε νούμερο 3, ξέρεις τι, δεν θα πάω σε ταινία, θα σε πάω σε σειρά. Οκ. Να βάλω στο παιχνίδι τη σειρά Vikings. Εννοείται, δεν την έχω δει, αλλά. Δεν την έχεις δει! Όχι. Πάω να φύγω. Πιάστε την κόκκινο. Ρε, δεν έχεις δει την ταινία Vikings. Τη σειρά. Τη σειρά Vikings. Όχι. Πήγαινε δες τη. Θα τη δω. Θέλω να τη δω. Θέλω να δω και αυτή και το Valhalla που βγήκε πριν από λίγο χρόνο. Το Valhalla είδα μόνο την πρώτη σεζόν. Ήμουν σε φάση. Α, δω που το πάνε. Αλλά δεν μπήκα στη διαδικασία καν να το συνεχίσω. Απλά Οκ. έμεινε εκεί. Οκ. Εγώ δεν το τελείωσα το Vikings ποτέ. Κακός. Απογοητεύτηκα. Κάνει μια κοιλιάκα. Έκλαψα. Άκουσέ με. Άκουσέ με. Πάει, ανεβαίνει πάρα πολύ ωραία. Συμφωνούμε. Στο χτίζει ωραία. Έχει το Ragnar εκεί. Είναι φοβερό, ρε παιδί μου. Είναι όλο πάνω του. Όλο πάνω του. Και το υποστηρίζει ο άτιμος, έτσι. Ναι. Γίνεται ό,τι γίνεται. Ναι. Και μετά έχει μια σεζόν η οποία είναι πολύ. Πού πάμε, ρε παιδιά, τώρα τι θα κάνουμε. Οι δύο τελευταίες είναι αριστούργημα. Η τελευταία είναι αριστούργημα. Το πώς τελειώνει. Δες το. Θα το δω. Τι να πω, εγώ το καλύτερο Έπος. επεισόδιο που θυμάμαι ever Ναι. ή ίσως τα επεισόδια είναι με τον γιο του που είναι. Το Björk. Όχι, Το Björn. Η Το- Björk είναι τραγουδίστρια. τον άλλον. Α, τον. Έχει μείνει νεράκι. Sorry που σας Ναι, λέω. ρε. Βεβαίως. Δεν μας κόβεις. Πάμε. Με το Σακάτι, ρε. Ναι. Λοιπόν, που είναι η πολιορκία στα. Που του λέει Ναι. ανέβασέ τα! Ναι. Ναι. Φίλε, εντάξει. Και μετά μου φέρνουν τον παπά και μας τα έχει κάνει να ο παπάς. Ένα με ένα σπαθί. Πρόσεχε τώρα, καλά, παπά. από- Που κατάντησες ρε νεκτάριε. Ένα παπά, ρε, έναν ιερό μοναχό, ένα πολύ σεξουλιάρη άντρα που τον πάει Και ο παππούς. Είναι πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Δες το, Δες το. δες το. Εσύ λες τον Άιβαρ.
Όχι τον Άιβαρ. Όχι, ρε, το γιο του, το Σακάτι, ο Άιβαρ. Ναι, το γιο, ναι. Και τα αδέρφια ήταν όλα ένα και ένα, ρε φίλε, εκεί που Γιατί έχουν ωραίους χαρακτήρες, Ναι, ρε. ναι. Στο τέλος. Στο τελευταίο επεισόδιο, οριακά ξεχνάς το Ράγκναρ. Σοβαρά. Ναι, με τον Μπιόρν. Οριακά το ξεχνάς τον Άιβαρ, μαλάκα. Τον Άιβαρ, τι είπα. Το Ράγκναρ. Θα το δω, άντε, εντάξει. Είναι τρομερός, μαλάκα. Είναι τρομερός. Κάνε λίγο υπομονή, κάνε λίγο υπομονή. Στενοχωριόμουν που το παράτησε, λέμε, δηλαδή δεν ήταν τόσο Να σου πω κάτι όμως. Στην τελευταία σεζόν μας είχε κουράσει κι αυτός. Δηλαδή αποφάσισε. Είχε γίνει πρεζάκιας εκεί με την Κινέζα. Ναι. Μας είχε κουράσει, έβλεπα και έλεγα άντε, τελείωνε. Είναι και λίγο και το σημείο που τρελαίνει το Φλόκι. Καλά, ναι. Φλόκι, παιδιά, τι χαρακτήρα ήταν ο Φλόκι, ρε παιδιά. Θα δεις μετά έχει μια. Τι όνομα είναι αυτό? Παιδιά, που πάει στο Ισίδελο στο Ρασί. Είναι εντάξει. Συνέχισε λίγο, ρε. Και πού να ξέρεις ότι στην Σουηδία η νούμερο 1 μάρκα με σάλτσες, κέτσαπ, μαγιονέστια λέγεται καβλή. Ναι, που είναι σωληνάριος σαν να τον τόπο. Ναι. Φλόκι, παιδιά, τρομερός χαρακτήρας, έτσι. Πολύ ωραία σειρά. Ωραίος. Πολύ ωραία σειρά. Και μουσικάρα και εκεί. Ναι. Και εκεί. Και χαρακτήρες ολούθενες. Και ωραίο budget πρέπει να έχει. Και πάντα ήμουνα με τον Ρόλο, τον αδερφό του. Ναι, Πόσο γαμάτος ήταν. Γιατί τόσο αντικειμενικό. Γιατί, να σου πω κάτι. Αυτός είχε mentality. Τι? Με το Φλόκι γελάς. Δεν γίνεται αυτό, ξέρατε, παιδιά. Δεν μπορούν να τη δουν τώρα με Πού αυτό. μάστορας είναι αυτός? Ποιος? Ο Χρήστος Μάστορας. Υπάρχω. Η κοκκινή στα πάτη Μαλάκα. επιπαλικό. Τέλος πάντων. Πολύ ωραίο. Ναι, ο αδερφός του. Πόσο τον χάρηκα εκεί στη Γαλλία στο παλάτι. Που έσκασε και παντρεύτηκε Ωραίο και έγινε μαλάκα. δουλειά του. Έχει πεθάνει. Δεν μπορεί άλλος, ρε. Εντάξει, μπορούμε να πάμε παρακάτω. Λοιπόν. Αχ. Εγώ λοιπόν. Μαλάκα, Φίτσικα, τι έχεις πάθει να Δεν είναι τόσο αστείο, ρε. Είναι από μόνο το Βασικά, αστείο. αυτόν δεν έχω Βλέπω και συνηθίσει τον να γελάει Πασιά. τόσο. Εγώ πέθανα, ρε. Άμα με πιάσει. Καλαμπούρι. Λοιπόν. Εγώ νούμερο 3 έχω βάλει μια ταινία που δεν θα αρέσει σε κανέναν σας από όσοι την έχετε δει. Εμένα όμως μου αρέσει. Εμένα και άλλους 5 παίζει να φτιάχνουμε ομάδα μπάσκετ που μας αρέσει. Είναι το Robin Hood, πάλι Ridley Scott θα βάλω. Το καινούριο Robin Hood λες. Ναι, του 2010. Εντάξει, έχει βγει και ένα πιο μετά του 18 που δεν το έχω δει καν. Και λέω είναι το καινούριο. Είναι 15 χρόνια ήδη κοντά. Σκέψου. Δεν νομίζω ότι το έχω δει αυτό. Εμένα μ' άρεσε, ρε φίλε. Τι να σου πω. Στον περισσότερο κόσμο δεν αρέσει. Κακές κριτικές είχε πάρει. Ξέρω ότι αρέσει σίγουρα στο Ταραντίνο. Το είχε βάλει στη λίστα με τις αγαπημένες του ταινίες εκείνης της χρονιάς. Τότε που ακόμα έφτιαχνε ετήσιες όχι, λίστες. νομίζω το είχε πει γενικά από τις αγαπημένες του ταινίες. Στη λίστα που τώρα έχει. πρόσφατα Ναι. το είχα δει, ναι. Οκ, είναι, ναι. Του άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα μου άρεσε. Σίγουρα δεν είναι σαν τις παλιές Ρομπέρ των Δασών, είτε μιλάμε για την κλασική, είτε μιλάμε για το animation της Disney. Ίσως ακόμα και για την παροδία με. Ήρωες με τα κολάν. Ναι, Με τα κολάν, πώς λέγονταν. Ναι. Το οποίο είναι πολύ διασκεδαστικό επίσης και μου αρέσει πολύ και η αρχική σκηνή που λέει. Που βάζουν φωτιά, ρε παιδί μου, με τα βέλη και βγαίνουν οι κάτοικοι και λέει: έχετε γυρίσει τόσες ταινίες Ρομπέρ των Δασών και κάθε φορά καίτε το χωριό μας. Άντε γαμίσουνε Μελ Μπρούξ. Ναι. Εμένα μου έχει μείνει που έχει μια σεκάνης που είναι και πολεμάνε, ρε παιδί μου, τους έχουν εκπαιδεύσει, ξέρω, και πάνε και πολεμάνε. Και έχει τον ένα που ήταν τυφλός, τον θυμάστε? Ένα χαρακτήρα. Ναι. Και έχει μείνει και παλεύει και τον έχουν βάλει και σε fast forward που είναι γρήγορα. Και παλεύει με μια κολόνα και την έχει κυροκανίσει όλη το σπαθί. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Αλλά και τον Robin Hood καλό ήταν. Ο Αρθούρος μ' άρεσε. Ποιο? Το Τσάρλι Χανάμ. Ναι. Είναι από τις χειρότερες εμπειρίες που είχα ποτέ σε κινηματογράφο. King Αυτό Arthur το Legend of Charlie the Sword. Δεν λες το παλιό? Όχι, του 17. Όχι, δεν το είχα δει. Πολύ ωραίο. Εμένα δεν μ' άρεσε καθόλου αυτή η ταινία. Γενικά, Guy Ritchie δεν μ' αρέσει. Τι! Εκτιμώ λίγο τις πρώτες του ταινίες, τις γκανγκστερικές. Το Lock, Stock και το Το Snatch. Kingsman δεν σ' άρεσε? Το? Το Kingsman. Δεν είναι δικό του. Όχι το Kingsman. Ποιο έχει κάνει ρε τώρα? Το Gentleman. Όχι.
Κακό δεν ήτανε, αλλά δεν Λίγο. Ξέρεις ποιο μ' άρεσε από τα πρόσφατά του, Wrath of Man. Με Ιάσονα Statham. Σεξπυρικός Ιάσονας. Σεξπυρικός. Ρε φίλε, ναι, αλλά δεν γίνεται να μην σε αρέσει ο Γκάι Ρίτσι. Έχεις πάει σε ψυχολόγο να το δεις γιατί να το συζητήσεις? Μήπως κάτι στην παιδική σου ηλικία? Μωρέ, είναι λίγο δέρνανε μικρό. Ταραντίνο. Από ό,τι θυμάμαι, όχι. Κάτι τι Ταραντίνο? Κακέκτυπο Ταραντίνο. Όχι ρε, δεν φυλάει πατούσες δεν είναι πολλάγνος ο Γκάι Ρίτσι. Ναι, το Robin Hood για μένα, χωρίς να είναι τίποτα τρελό, είναι μια τιμιότατη ταινία δράσης παύλα εποχής, με την οποία περνάς πάρα πολύ καλά, είναι πολύ καλοφτιαγμένη, έχει ωραίες μάχες, έχει ωραίες ερμηνείες, πιστικότατη ανασύσταση εποχής. Και δεν σου άρεσε το Last Samurai και σ' αρέσει τώρα? Μου άρεσε. Και θα είναι το επόμενο δηλαδή? Είχα πει ότι όχι. Θα είναι το Braveheart? Θα μπορούσα, αλλά δεν το έχω βάλει. Και μου έχεις βάλει το Robin Hood! Μ' αρέσει πιο πολύ. Robin Hood, δεν γαμιέται. Το Last Samurai απλά δεν το θεωρώ ταινιάρα, ρε παιδί μου. Ενώ το Robin Hood, ναι. Όχι ταινιάρα ούτε αυτό, μ' αρέσει όμως. Δηλαδή, και πώς θα το πω, το έβαλα. Αν είχα φτιάξει top 5 αξιολογικό, θα είχα βάλει τον Braveheart, όχι το Robin Hood. Ωστόσο, δεν έβαλα τον Braveheart αφενός επειδή θεωρώ ότι το έχουν δει όλοι. Καλά, ναι, ισχύει και εγώ γι' αυτό το έβαλα. Αφεντέρου και κυρίως επειδή ήθελα να πω για το Robin Hood. Γιατί δεν το εκτιμάει κανείς και ήθελα να εκφράσω την αγάπη μου για την ταινία. Εντάξει, έτσι το ακούω. Εν τω μεταξύ, μου αρέσει που λέω εγώ δεν έβαλα τον Braveheart γιατί το έχουν δει όλοι. Και έχω βάλει τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Καλά, κι εγώ, ας πούμε. Τι είχα βάλει πριν? Είχα βάλει το Kingdom of Heaven, ας πούμε. Εντάξει. Που κι αυτό είναι αρκετά γνωστό. Και Εντάξει, το 300. Ναι, το 300 βασικά είναι το πιο. Αλλά περιμένω ακόμα να δω ταινία του 22. Δεν μου έχει βγάλει καμιά πριν το. Του 1922. Του 1822. Δεν υπήρχε κινηματογράφος, αλλιώς θα σου βάζα. Κάτι υπήρχε και σε κανένα θέατρο θα τις έχεις δει. Καμιά παλιά μπομπίνα. Σήμερα δεν έχω παίξει πολύ παλιά. Με φωτογραφίες. Δεν έχω παίξει πολύ παλιά σήμερα. Έχω μείνει σχετικά μονδέρνος. Ναι, έχω εκπλαγεί. Δεν έχω ξετυλίξει όλα τα χαρτιά μου ακόμα. Αλλά μέχρι στιγμής είμαι. Ωραία. Θα σε ξαναπάω σε σειρά εγώ. Okay. Ωραία, και θα κλείσω εκεί με Σπάρτακο τη σειρά. Για μένα από τις καλύτερες σειρές που έχουν βγει, ειδικά σε αυτό το είδος. Μια ταινία χωρίς budget, ειδικά αν δεις τις πρώτες σεζόν, λες πω φίλε. Τύπου είχε splatter το οποίο έσκαγε στην οθόνη και λέρωνε το τζάμι. Για να καταλάβεις. Με CGI. Δεν την έχω δει. Αλλά είναι φοβερό το πως μια τέτοια ταινία το έπαιξε το χαρτί της τόσο ωραία σε διαλόγους, σε σενάριο. Άλλαξε πρωταγωνιστή. Δηλαδή φαντάσου τώρα μια ταινία η οποία είναι ο πρωταγωνιστής σου και πεθαίνει όντως στην πραγματική ζωή ο πρωταγωνιστής σου και αναγκάζεσαι να βάλεις άλλον και δεν ασχολείται κανένας. Μια χαρά. Σαν να μην έγινε τίποτα, φίλε. Συνέχισε. Ήτανε υπέροχο, φίλε, το πώς το έχτιζε σεζόν με σεζόν μέχρι να τελειώσει. Και δράτω με τη ευκαιρία, μια και μου δεν έχω βάλει τίποτα παλιό, ορίστε η ταινία που είχα σκοπό να βάλω νούμερο 5 εγώ, αλλά ας την πω τώρα νούμερο 4. Σπάρτακος. Καλό Πάσχα. Με το Stanley και Χριστός Ανέστη. Ναι. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Ευτυχισμένος ο καινούριος Πάσχας για να τα συνδυάσουμε και τα δύο. Kirk Douglas, I am Spartacus. I am Spartacus. Έπος. I was Spartacus. Πολύ ωραία ταινία. Επιφυλάσσομαι να δω και τη σειρά βέβαια, θέλω. Όπως θέλω να δω και τη σειρά Ρώμη. Δεν την είχα δει. Που ήταν σαν ήταν του National Geographic ή λέω βλακίες? Του History Channel ή του HBO. Τώρα HBO δεν νομίζω. Του History Channel νομίζω ήταν το Vikings. Ναι. Ναι, όχι. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο και ίσως το αγαπημένο μου από αυτά τα πασχαλιάτικα που λες. Μ' αρέσει τον Ben Hur πάρα πολύ, αλλά νομίζω ο Σπάρτακος είναι καλύτερο. Είναι και λίγο μεγάλο τον Ben Hur. Είναι μεγάλο, αλλά είναι από τις λίγες έτσι μεγάλες ταινίες που δεν βαριέμαι καθόλου. Ναι. Εν τω μεταξύ είναι το meme. Είναι από τα meme του τότε που λέγανε οι γονείς μου. Τι τον Ben Hur μου βάλες να δω. Τόσες ώρες ταινία. Κάτι άσχετο με ταινίες. Απλά επειδή κράτησε πολύ. Ναι, όταν ήταν μεγάλο ήταν το Ben Hur, ας πούμε. Ήταν συνώνυμο του πολύ μεγάλου σε διάρκεια. Ισχύει. Πάμε να ακούσω πέμπτη επιλογή. Πέμπτη δεν έβαλα. Δεν έβαλες. Το έχω αφήσει τη δικό σου επιλογή. Ωραία, πάω κατευθείαν εγώ. Master and Commander, The Far Side of the World. 2003 του Peter Weir. Πέρσι συμπλήρωσε 20 χρόνια αυτή η ταινιάρα. Η οποία έχω την αίσθηση ότι επισκιάστηκε λίγο. Επειδή το 3 βγήκε και το Pirates of the Caribbean το πρώτο. Ναι. Που ήταν μεγάλη επιτυχία και δικαιολογημένα είναι και αυτό πολύ καλό. Αλλά τολμώ να πω ότι το Master and Commander μου αρέσει λίγο παραπάνω.
Μαζί σου είμαι σε αυτό. Είναι και τα δύο ναυτικές Μαζί σου περιπέτειες, γι' είμαι, αυτό ναι. λέω ότι το ένα επισκίασε το άλλο. Είναι μια ταινία πάνω στην ηγεσία, νομίζω. Πάνω στις Πάλι δυσκολίες της Russell ηγεσίας. Crowe στα top του. Πάλι Russell Crowe, στα ναι. τουζένια του. Ακριβώς. Και εμπορικά και ποιοτικά νομίζω. Βεβαίως. Paul Bettany, συμπροταγωνιστής, πολύ καλός ηθοποιός. Και βέβαια ο Peter Weir του κύκλου των χαμένων ποιητών, του Picnic at Hanging Rock, του Γκαλίπολη και πολλών άλλων σπουδαίων Παίζει ταινιών. να βάλω να το δω το βράδυ τώρα. Το Master and Commander. Ναι, Και εγώ ψήνομαι να το ξαναδώ γιατί το έχω δει μόνο μία φορά. Και εγώ αρκετά όταν παλιά. στο σινεμά. Εγώ όχι τόσο παλιά, μου 4 χρονών όταν είχε βγει. Εντάξει, ναι. Αλλά το είχα δει και εγώ δηλαδή μπρος από δεκαετία έχει περάσει. Το θυμάμαι αρκετά καθαρά, αλλά ψήνω. Βέβαια δεν το έχεις δει πρόσφατα κι εσύ. Να μην Όχι, το όχι, χαλάσει κάτι τώρα και αρχίσουμε και βλέπουμε πράγματα που. Μαλακή αυτό. Εδώ μπορούσε να ήταν λίγο καλύτερο. Δεν έβλεπες τόσα λάθη τότε. Όχι, αλήθεια είναι δηλαδή αυτή. και πιο μικρός και όταν. Δεν είχες ασχοληθεί και πολύ με φωτογραφία, δεν τα βλέπεις. Εν τω μεταξύ Περνάγανε αυτό λίγο έτσι. έχω ψηλό τραύμα με το Master and Commander γιατί ήταν από τις ταινίες που με είχαν ενθουσιάσει όταν τις είχα πρωτοδεί. Και τι είχε γίνει, την είχα δει με τον πατέρα μου τότε. Εγώ ήμουνα 11-12 χρονών. Την είχε αγοράσει ο πατέρας μου σε DVD από το Metropolis που ήταν εδώ κάτω. Όχι, αυτό δεν είχα ανοίξει τότε. Από το Metropolis που ήταν στην Πανεπιστημίου που ήταν. Και τι φέρει σπίτι να τη δούμε. Εγώ ανυπομονούσα, μου άρεσε πάρα πολύ η υπόθεση κτλ. Βάζουμε να τη δούμε. Εγώ τότε πολύ αθώος είχα δει λίγες σχετικά ταινίες. Δεν δούλευε το μυαλό μου. Δεν ήξερα τα εμπορικά παιχνίδια του Hollywood για sequel κτλ. Δεν ήξερα πολλά πράγματα. Και τελειώνει η ταινία. Δεν ξέρω, θυμάσαι το τέλος. Δεν θα το προδώσω κιόλας για όσοι δεν την έχουν δει. Ωστόσο μένουν ρε παιδί μου περιθώρια και για sequel. Αφού και ο ίδιος ο Russell Crowe είχε πει ότι είχε πιτσάρει sequel στον σκηνοθέτη και απλά εκείνος δεν ενδιαφερόταν. Είδες, σίγουρα είναι δουλίτσας ο Russell Crowe. Σίγουρα είναι. Για κάτσα στείλω την ιδέα μου στον τάδε. Μήπως βάλουμε κανένα μεροκάματο τότε. Και τελειώνει έτσι όπως τελειώνει η ταινία. Και μου λέει ο πατέρας μου ότι στις πιο σύγχρονες ας πούμε χολιγουντιανές παραγωγές αφήνουν πάντα έτσι λίγο ανοιχτό περιθώριο για δεύτερη ταινία, για sequel. Και εγώ εκείνη τη στιγμή το δένω κόμπο ότι θα γυριστεί sequel του Master and Commander. Και έκτοτε ακόμα περιμένω το sequel του Master and Commander που τελικά δεν θα βγει ποτέ. Και τώρα μπορεί να μην θες να βγει κιόλας. Τώρα πλέον δεν έχει και νόημα. Να ήταν εκεί ο Russell. Καταρχάς ο Peter Weir έχει δηλώσει ότι αποσύρεται από τη σκηνοθεσία. Οπότε άμα γυριστεί δεν θα το κάνει αυτός. Και φοβάμαι να το κάνει κάποιος άλλος λιγότερο ικανός. Ποιον θα εμπιστευόσουν με τυφλά μάτια να το κάνει? Τον Peter Jackson. Ναι. Αλήθεια. Ακόμα και. Όχι, το Ridley Scott τώρα όχι. Πιο βαριέται όμως νομίζω. Η αλήθεια είναι ότι μετά το King Kong δεν έχει κάνει κάτι σπουδαίο Και στη πάνε μυθοπλασία. πολλά χρόνια το King Kong. Έχει κάνει τα ντοκιμαντέρ, εντάξει που είναι ωραία. Εντάξει, άλλο αυτό. Ναι. George Miller, που είναι και Αυστραλός Ναι. και είναι σε Ο φόρμα. Del Toro δεν σ' αρέσει? Μ' αρέσει, αλλά δεν ξέρω για το συγκεκριμένο είδος. Ναι. Μια και πιάσαμε τους Μεξικανούς, Κουαρών. Θύμησέ μου. Τα παιδιά των ανθρώπων, Gravity, Roma. Το Gravity, και ναι. το Harry Potter Και το 3. Ναι. Το εχμάλωτος του Ασκαμπάν. Κουαρών θα ήθελα πολύ να Gravity δω. το είχε πάρει το Oscar. Ναι. Το Gravity το είχε πάρει. Ναι. Είναι η περίοδος που το παίρνανε όλο Μεξικανοί. Το παίρνει ο Κουαρών, το παίρνει 2 χρονιές ο Ινιάρη του και μετά το παίρνει ο Ντελτόρο για το Shape of Water. Είναι η Νιάρη του. Νομίζω- Όχι η Ναρή του. Νομίζω είναι η Νιάρη του. Δεν παίρνω Γιώργο. Ποιον μας έλεγε? Ο Tim Burton. Αυτό είναι σωστό επιβεβαιωμένα. Tim Burton. Αλλά έχεις πει και άλλα επικά που μας κοροϊδεύει ο κόσμος, ρε φίλε. Ο κόσμος δεν ξέρει εγγλέζικα. Εγώ δεν μιλάω εγγλέζικα, μιλάω αγγλικά. Έχεις πει. Πείτε τίποτα χριστουγεννιάτικο, ρε παιδιά. Τι από τα γάλαντα. Jingle bells. Τι Λοιπόν. προσδοκάτε από το 25? Τι προσδοκάμε από το 25, οι βαρύδουπες Πω. Προσδοκάμε να είναι καλύτερα από το 24, να έχουμε υγεία και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Όχι, δεν θα έχουμε. Spoiler alert. Δεν ξέρω τι να πω. Να είναι κινηματογραφικά καλύτερο από το 24 θα πω εγώ. Θα συμφωνήσω. Δηλαδή φέτος πρέπει να είναι από τις χρονιές, αν βγάλεις τις χρονιές του COVID, που δεν πήγα τόσο σινεμά. Και μιλάμε για έναν άνθρωπο που πηγαίνω
Κάθε εβδομάδα όταν έχει ακόμα και βλακεία να πήγαινα και να τη δω. Γιατί έχω κοντά Πιθανότατα αν πήγαινες θα έχεις απογοητευτεί πολλές φορές, όπως απογοητεύτηκα εγώ, ας πούμε, αρκετές φορές. Είχε καλές ταινίες, αλλά όχι τόσες. Λίγες, ναι. Δηλαδή, ποιες είδα. Σκέψου ότι μου άρεσε του Λάτιμου. Που δεν το έχω και για παράσημο. Αυτή δεν μου αρέσει. Θεωρώ ότι είναι. Την πρώτη τελευταία, όχι την τελευταία. Το Poor Things. Αυτό μου άρεσε. Το Poor Things δηλαδή πήγα, το είδα και ήμουν ωραίο. Μπράβο, ωραία προσπάθεια. Το Poor Things ήταν ωραίο. Καλό. Το επόμενο δεν πήγα να το δω, δεν πρόλαβα. Δεν ήταν. Για μένα είναι η χειρότερη ταινία του. Δεν ήξερα ότι το έχει. Πολύ σύντομα δεν βγαίνουν, ρε παιδιά. Και τώρα το 25 θα έχει κι άλλη. Το Μπιουγκόνια. Μια δουλειά στο Russell Crowe δεν έδωσε. Περιμένει ο άνθρωπος να πάει να βγάλει να προκοπήσει. Είναι που τον χάνεις που τον βρίσκεις στο σεφ, έτσι. Εντάξει, κανείς δεν είναι τέλειος. Να έρθει ο Λάνθιμος. Πες και στον Κιάνου Ρίβς, στείλε ένα μήνυμα και στον Κιάνου. Στείλε ένα μήνυμα και στο Σκορτσέζε μου στέλνει. Στείλαμε χθες Morgan Freeman. Εγώ είχα στείλει στον John Carpenter για βιντεοκλήση. Για βιντεοκλήση. Ναι. Άσχετα με τα βίντεο τώρα, μεταξύ σας. Όχι για βιντεοκλήση, για τέτοιο. Για επεισόδιο. Όπως είχαμε κάνει με το Δημοκίδη. Πώς το λέει. Σε τέτοιους μπορεί να τους βρεις κάτι ξεχασμένους. Να Μα έχουν γι' πολλά αυτό χρόνια να κάνουν ή κάτι κάποιος ωραίο. που είναι πιο cool, ας πούμε, είχα στείλει στο. Εσύ είχε στείλει στον Edgar Wright, ξέρω εγώ. Καλά, έχουμε στείλει και τον Κρούζ. Εντάξει, μετά ο Καραγκούνης Tom Cruise, ναι. Είναι, τι να σου πω, δηλαδή έχω ένα ντεσεβό, αλλά σκέφτομαι να πάρω και μια βιερών λαμπορική. Σκέφτομαι. Playlist, συνέβατο special, Beyond Bridge Productions, Καραγκούνης, Και φαντάσου να κάνει το επόμενο επεισόδιο, Tom Cruise. Θα λένε εντάξει, αποκλείεται. Όχι, φαντάσου να βγάλουμε Tom Cruise και μετά Καραγκούνη. Βασικά, ποιος θα έρθει μετά από αυτό το επεισόδιο. Πρώτο τελευταίο επεισόδιο σεζόν Tom Cruise. Τελευταίος Καραγκούνης. Season finale. Και να κάνει περισσότερα views ο Καραγκούνης από τον Tom Cruise. Με λέγα το Tom Cruise να τον φέρει, δεν ξέρω, θα πρέπει να πάει στο 500.000 για να. Σχόλιο στο επεισόδιο με Καραγκούνη. Ωραίο το επεισόδιο σας. Ο προηγούμενος καλεσμένος ποιος ήταν? Ο Μπάρμπας, ο Κοντούλης που Αυτός ο πέρασε παππούς. Ναι, και ξέρεις, επειδή είναι στα αγγλικά δεν το βλέπει κανείς. Ξέρεις ποια είναι η τελευταία ταινία που ενθουσιάστηκα από blockbuster? Top Gun Maverick. Ναι. Εντάξει, λογικό. Ναι, ενθουσιάστηκα αυτό το παίρνω. Oppenheimer. Ποιο? Oppenheimer. Και το Oppenheimer. Εντάξει, το Oppenheimer ήξερα, είναι Νόλαν, είναι. Ναι, Το ναι. άλλο πήγα και λέω εντάξει. Μαλακιούλα. Μια μαλακιούλα να βγάλουμε λεφτά. Και ήτανε. 2 φορές. Ήτανε κοντά με τα παλιά. Δηλαδή λέω μπράβο. Εμένα μου άρεσε πιο πολύ από το παλιό Top Gun. Μπορεί, ναι. Δεν το θεωρώ τρελά καλό το πρώτο Top Gun. Είναι οκ. Είναι εποχή, ρε παιδί μου, ναι. Και λέω, Αυτό. Μπράβο, ρε. Πολύ με έχει. Το δεύτερο μου άρεσε πάρα πολύ. Για μένα, πάρα πολύ. Και τώρα ετοιμάζει φωτιά, πυρετοδός είναι στα γυρίσματα ο Tom. Τώρα ετοιμάζει το Σας τα τελευταίο. Σας τα είπε. Ναι. Να του δώσουμε και χαιρετίσματα. Τον Ντόμπερ που βλέπει αν μας ακούει, απάντα στο μήνυμα. Ετοιμάζει όντως τελευταίο Mission Impossible. Ετοιμάζει ταινία με τον Μουρόχαυλο τον Ινιάρη του. Ετοιμάζει με τον Doug Liman μια ταινία τρόμου. Καλά, στον Tom Cruise τον είχες δει. Το είπες και μόνος σου όταν είναι εδώ πέρα κανένας που. Στον Tom Cruise θα έρθει με κοστούμι, με smoking. Θα πάει κομμωτήριο. Ναι, σίγουρα. Όταν έρθει ο. Άμα έρθει ο Tom Cruise θα έρθεις να είσαι εδώ πίσω. Εννοείται ότι θα έρθει, μαλάκα. Όχι, θα σου πω αγάπησε το μαλάκα. Δεν ασχολούμαι εγώ με σαϊντολόγους. Μακριά από εμάς. Βάλτε στα προφίλ σας ότι είστε σαϊντολόγοι και τέτοια ρε. Να πεις Σωστό. αδερφέ μου, δεν έχεις έρθει στην εκπομπή. Να σας πιστέψει έτσι. Έτσι μπορεί, αλλά οι Σαντολόγοι δεν κάνουν επικίνδυνα πράγματα. Ναι, άστο Μου πεις καλύτερα. να επικίνδυνη να βάλεις σώσα. Δεν πειράζει, ρε χτίστε το από τώρα, να έχει ένα προφίλ φτιάχνει, δηλαδή βάλτε να έχει καμιά στολή από αεροπλάνο μαχητικό, ναι, μοντάζ πέφτει από κανένα αεροπλάνο, υποβρύχες καταστροφές, τέτοια και μετά στείλτε του. Να μπει ότι οι πρώτες 10 φωτογραφίες που θα έχει ο καθένας σας να είναι τέτοια φάση. Σου λέει να είναι δική μου αυτή. Τι άλλο χριστουγεννιάτικο να Στα πούμε. λιώσια στολίσατε. Καματερό αρχικά. Μην μας μπλέξει με τα λιώσια. Έχουμε Έχουμε την επόμενη εβδομάδα επίσημη φωταγώγηση του δέντρου Ναι. στην πλατεία Δημοκρατίας με καλεσμένο το Light. Για να στο πω στο κινηματογραφικό. Βεβαίως. Και όχι Μπιλισίο, πού είναι αυτό το καματερό. Α, τα λιώσια είναι ο Μπιλισιός, μην τα μπλέξεις. Άλλο τα λιώσια, άλλο τα νέα λιώσια το Ήλιον, άλλο τη Αγιανάργη, άλλο το Μενίδη, άλλο το Ζεφύρι, άλλο το Καματερό. Μην τα μπλέκετε. Πόσο είναι το καματερό, γιατί όλα αυτά ανάμεσα είναι. Και τι σημαίνει αυτό, δηλαδή, εσύ άμα μένεις στο Ζωγράφο και εγώ σου λέω ότι μένεις στην Ομόνια, θα σου λέω μένεις στην Ομόνια.
Άλλη περιοχή, μία άλλη περιοχή άλλη. Άλλο το γαματερό. Τέλος. Και άλλη φυλή. Άλλη και φυλή. Εμείς είμαστε Και άλλη φυλή. το Μοντε Κάρλο της Δυτικής Αττικής. Το γαματερό. Ναι. Σαν έναν συμπαίχτη Παπαλιάκη που μένει στη φυλή και μου λέει: εδώ το λένε το μικρό Παρίσι, μου λέει. Στη φυλή. Έγινε. Μόνο ταβέρνες έχει. Βέβαια, αν πας στη φυλή, σου κλείσω τα μάτια, σε πάω στη φυλή εκεί που είναι ταβέρνες και σου πω άνοιξε τα και σου πω πού πιστεύεις ότι είμαστε, θα λες, ξέρω εγώ, σε κάμια Βιτίνα, σε κάνα Δημητσάνα. Έτσι μοιάζει, δεν καταλαβαίνεις ότι είσαι σε τέτοια περιοχή για κανένα λόγο. Θα δεις War of the Rohirrim. Ναι, εννοείται, ναι, 13 Δεκέμβρη. Okay. Πάντα 13 Δεκέμβρη. Γυρίζουμε 8 Δεκέμβρη, γιατί Ναι. Εγώ θα το δω αύριο. Είναι 8 Δεκέμβρη, θα το δω αύριο. 13 Δεκέμβρη. Δημοσιογραφική. Μαλακή σου λέω, 13 Δεκέμβρη θα είμαι στην Ουαλία. Την Κυριακή θα το δω. Την Κυριακή. Ετοιμάζει ταξίδι ο Καραγκούνης. Ναι. Ουαλία. Τέλειο. Πάω να δω μπαλά, αλλά για τη βόλτα πάω πιο πολύ. Θα δούμε βίντεο. Ναι. Θα πάω με 2 φίλους μου να το γυρίσω εκεί πέρα τώρα. Τι θα βγει δεν ξέρω, αλλά θα έχει μάλλον. Θέλω να είναι λίγο κουλτούρα με ποδοσφαιρική στην Ουαλία. Ανάλογα τι θα. Αν υπάρχει αρχικά, γιατί δεν έχω καμία γνώση εκεί. Αυτό. Αλλά το περιμένω πώς και πώς αυτό. Ναι, φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Λοιπόν, δωράκι, θα διαλέξεις εσύ. Εννοείται ότι θα διαλέξω. Γιατί είχαμε κάποιες περιπλοκές στο σημερινό γύρισμα που δεν μας επέτρεψαν να διαλέξουμε δώρο. Κάποια ταινία του Νίκολα Κέιτς τώρα, που πες στα μαλλιά. Ειρωνικό ήταν αυτό για το Δεν μπορώ να δω κάποια ταινία του Νίκολα Κέιτς. Κλείστον! Το επεισόδιο δεν βγαίνει, κυρίες και κύριοι. Πάρε να, δες αυτό εδώ. Κάτι το πιάνω και λερώνω και τα χέρια μου. Βάλε δες αυτό εσύ. Έπος! Αυτοί είστε. Έπος, καλύτερη περούκα μας ever. Αυτοί που γυρίσανε το 2, αν θυμάμαι καλά, είναι οι ίδιοι που είχαν κάνει το Crank. Το Crank ήταν ωραίο, ρε, που φόρτιζε ο Statham. Ναι. Που λέει που το tagline του δεύτερου ήταν το καλύτερο tagline που υπάρχει ποτέ σε ταινία, που λέει He was dead, he felt better. Είναι έπος. Και ήθελα κακό. Είμαστε με ένα φίλο μου πολύ νικολική και έχουμε δει τα πάντα από Νικόλα. Και οραματιζόμαστε τρίτο Crank με κακό Νικόλα. Κακό σε όλο κακού. Να λέει ατάκα. Όχι. Να λέει ατάκα Fuck you Τσέλιος. Είναι η απόλυτη ονείροξή μας. Νικόλας αξεστομίζει την ατάκα Fuck you Τσέλιος στον Jason Statham. Τσέλιος ποιος είναι? Ο Μάκης Τσέλιος. Ο Statham. Ο χαρακτήρας του Statham στα Crank λέγεται. Ο χαρακτήρας του Statham στα Crank λέγεται Τσεβ Τσέλιος. Φίλε, εμένα, επειδή είμαι κομιξάκιας, ήταν από τους αγαπημένους μου ο Ghost Rider. Και μου τον κατέστρεψε, φίλε. Δεν φταίει ο Νικόλα. Ξέρεις τι κακούς έχει ο Ghost Rider. Για να μιλήσουμε πέρα από την πλάκα. Δαίμονες και τέτοια, ρε. Με φίστο και είδα αυτή τη μαλάκη. Για να μιλήσουμε πέρα από την πλάκα, είναι μέτρια ταινία όντως τον Ghost Rider. Αλήθεια. Και ακόμα χειρότερο το 2. Εγώ Endgame νομίζω ότι ήταν το καλύτερο. Αλλά δεν φταίει ο Νικόλας. Φταίει ο σκηνοθέτης. Να σου πω το. Πώς λέγονταν αυτή η βλακία που βγάλε τώρα, Between Two Legs, πώς λέγεται. Long legs. Σ' άρεσε. Λίγο. Πάλι εκεί ο σκηνοθέτης την είδε λίγο. Ότι θα τρομάξει με τη φάτσα του Nicolas Cage. Ο Nicolas Cage ήταν απίστευτος. Μάμι! Daddy! Save me! Του βγάζω έναν άλλο εαυτό. Δεν ξέρω γιατί. Ο Νικόλας μου τον βγάζει. Κοιτάξτε να δείτε. Αν μιλάμε για την ταινία του, προφανώς αναφέρεστε το 1912. Συνοδεσία του Μάρκ. Ξεκινάμε με Χιου Τσουκαλά και μετά. Don't interrupt me! I destroyed the family! I did! Και καταλήγουμε με Nicolas Cage φρενήρμα. Στα άλλα λέει τον αντίου, Ναι. Λοιπόν, θέλουμε να το γυρίσουμε παντικά, το πάμε παντικά. Ο σκηνοθέτης την είδε λίγο κουλτουραίος, ο Ως Πέρκινς, ο γιος του Άντονι Πέρκινς. Και αυτό φταίει που η ταινία ήταν απλά καλή και όχι η επέλαση που άξιζε στον Νικόλα μας. Αλλά η ανθρωπότητα δεν είναι έτοιμη για αυτό που κάνει ο Νικόλας στο Long Legs. Τι έχω δημιουργήσει ένα τέρας. Με σήκωσες όρθιο. Του χρόνου θα ξανάρθεις. Του χρόνου θα ξεκινήσει λοιπόν μουνόπανα. Λοιπόν, έχουμε 5 γαμημένες ταινίες.
Να είναι γυμνός! Στα ρικίδια του. Ας πούμε, Νικόλα, το συζητούσαμε αυτό στο γραφείο της προάλλης. Οραματίζω μια εκπομπή η οποία θα είναι σε φάση τσουκαλά, αλλά που θα είναι όχι μόνο απλά για ταινίες, θα είναι για κουλτουριάρικες ταινίες. Τύπου, ξέρω εγώ, να παίρνει τηλέφωνο ένας, ο οποίος είναι καμένος με ένα Σενεγαλέζο σκηνοθέτη, ας πούμε τον τυχαίο όνομα, Αμπτούλ Μπαμπουχακάρ, δεν υπάρχει, μου ήρθε τώρα. Και να λέει, ξέρω εγώ, Ελ Χατζιντιούφ σε γαμάι, ξέρω εγώ. Και να του λέει ο παρουσιαστής, ναι, αλλά εγώ ο Μπαμπουχακάρ έχω 4 κούπες, 4 Όσκαρ, ξέρω εγώ. Εσύ τι έχεις? Εσύ να μας πεις. Όταν εμείς κουβαλούσαμε Όσκαρ, και εγώ θα σου πει έχω 12, ναι, αλλά όχι κοστούμια. Στα Όσκαρ έχω 4-2. Άντε γεια! Με κουστούμάκιδες και make-up artists δεν μιλάω. Θα λέμε μόνο για τα καλά. Και αυτό να είναι κουλτουριάρικο σινεμά, αλλά καφριλίκι, οπαδηλίκι. Και να βγαίνει και καλά τώρα πλάκα κάνει. Συγκρίνεις τώρα τις χρυσές σφαίρες με τα Όσκαρ. Είμαστε με τα καλά μας. Βάλε τον απιτσατμόν περασετάγκουλ εκεί που ξέρεις. Έχω 12 μπάφτα. Ξεκινάμε από εκεί. Ο Μπέλαταρ σε γλεντάει. Θα ήταν υπέροχη εκπομπή. Ναι. Αλήθεια, να παίρνουν και να ξεκατηνιάζει και να λέει μετά καλησπέρα. Παίρνω για τον προηγούμενο φίλο που βγήκε και είπε ότι το long legs θα είναι μαλακία. Ότι θα έπρεπε να ντρέπεται γιατί τον. Να βάλει 2 long legs στον πάτο του. Δεν θέλω να προκαλέσω. Πω, υπέροχο θα ήταν αυτό, φίλε. Ναι, δεν θα ήταν. Κοίτα, στο ραδιόφωνο, αυτοί που βγαίνουν, που είναι συνήθως είτε άτομα που είναι στο δρόμο, ταξιτζίδες, φορτηγατζίδες κλπ. Σίγουρα έχουν άποψη να σου πούν για ταινίες. Οπότε, αν το πετάξει το παιχνίδι να παίρνουν να λένε για ταινίες σε αθλητικό ραδιόφωνο, σίγουρα θα πούνε. Σίγουρα ναι, θα δημιουργηθεί αυτό το. Ναι, ρε, αλλά είναι ακόμα πιο αστείο γιατί, εκεί μπορεί να συζητήσουν, ξέρω εγώ, για Spielberg, Cameron κτλ. Θα είναι ακόμα πιο αστείο να λένε για κουλτουριάρικες όμως. Προφανώς και θα υπάρχουν κάποιοι που θα ξεκινήσουν να λένε τέτοια. Από κουλτουριάρικες. Εδώ με τους άλλους που κάνουμε τα βίντεο με review από μπουρδέλα μου γράφουν την καθαρέβουσα. Και δεν θα μπορέσουν να σου πούμε για κουλτουριάρικη ταινία. Αγαπημένη χριστουγεννιάτικη ταινία. Die Hard. Τώρα με μαλακίες ταινίες είναι το Die Hard. Τι λες ρε? Έλα. Τι λες, γιατί με φωνάζετε? Τι λες, ξεφτυλισμένε. Ξεφτυλισμένε. Του ελέους. Τα είδα, ρε παιδιά, τα είδα. Και τι, ναι, και. Σιγά, ρε παιδιά. Τι σιγά? Πες τα Χριστούγεννα τα είδα. Πάλι είχα ακούσει αυτό. Περάσε έξω, ρε. Πέρασε έξω, ρε. Έχουμε κακό που ραβότανε στον ίδιο μόδιστρο με τον Αραφάτ και θα μου πεις εσύ τώρα. Βέβαια, τι να μας πεις. Πήγαινε να με κουρέψου. Άκου, δεν ήταν ωραία το Die Hard, λέει. Δεν είναι ενθουσιάστης. Simon says get out and go fuck yourself. Ναι, μήπως δεν σ' αρέσει σοκολάτα και οι πατάτες τηγανιτές. Να το να. Αυτός εδώ λέει ότι η σοκολάτα είναι υπερεκτιμημένη. Κρεμασμένο θα τον βρείτε από τύψεις κάποια στιγμή στη ζωή του, ρε. Αυτός που έφαγε, που πήγε σε σουβλατζίδικο την κοπέλα του και φάγανε πανσέτα εκείνη και πιτόγυρο με αβοκάντο. Αυτός! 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 Και ο παππούς! Και ο παππούς! Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Διονύση Καραγκούνη για αυτή την ήρεμη και γαλήνια κουβέντα που είχαμε. Δωράκι δεν διάλεξες. Α, ναι. Ποιο σου είπα πριν? Κάτσε, ποιος Μου είπες να σου δώσω Ghost Rider. Όχι, πέταξε το σκουπίδια μου το λέγω. Α, ναι, το Airplane. Πού είναι το Airplane? Δεν το έχουμε το Airplane, νομίζω. Ο Γιώργος, Μόλις το πήρα το τελευταίο. εγώ δεν είμαι ο μαγαζάτερας, ό,τι βλέπεις. Naked Gun έχουμε, Naked Gun. Από την έρευνα που έχω κάνει εγώ δεν το έχω βρει. Ωραία, πες, θα το βάλουμε εδώ. Κοίτα, σαν να είναι αυτό το δώρο, το βάλω να μην φαίνεται. Εδώ, παιδιά, το Naked Gun διάλεξα. Θα γίνει παραγγελία σου. Μια χαρά, παιδιά, εδώ το πήρα το δωράκι. Το Creed διάλεξα. Το Creed διάλεξε. Και Creed μας το λαιμό σας μετά. Ωραία ταινία είναι. Καλό είναι το Creed το 1 ωστόσο. Πολύ καλό. Και ωραία μουσική είχε. Ναι, και το 2 καλό ήταν. Στο 3 λίγο. Το 3 δεν ήταν ο μεγάλος. Έλειπε. Πού πας χωρίς τη Θαλονάρα. Βέβαια, πες τα. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Θυμίζουμε το διαγωνισμό που το Διονύση, Είπε το Διονύση. Ευχαρίστηση για το δεν ακούει, έχει βάλει τη μαρμελάδα στα αυτή και κατά τα άλλα μου λέει για το Die Hard.
Λοιπόν, θυμίζουμε ότι τρέχει και ένας διαγωνισμός στο Instagram για τη βιβλιάρα Γυρίζοντας τον ονό σε συνεργασία με τις εκδόσεις Δίχτυ. Αναλυτικά στο σχετικό post μας στο Instagram θα δείτε όρους συμμετοχής, το πότε θα γίνει κλήρωση κτλ. Μας στηρίζετε στο Patreon και στις YouTube συνδρομές, link στην περιγραφή για λεπτομέρειες. Και εκτός καλώς εχόντων των πραγμάτων, Subscribe στο Don Boonis κανάλι Board Gamers. Πες τα αυτά, μην τα και σε εμάς και στο... Εντάξει αυτούς, αλλά και σε εμάς. Και follow και στο ραντεβού που σας έστησε. Και πολύ σωστά. Και καλώς εχόντων των πραγμάτων, με το νέο έτος θα ξανά έχουμε special. Μέχρι τότε, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, καλή πρωτοχρονιά. Κι άντε γεια! Τρελάθηκε φέτος. Και σκέψου έχουμε 10.000 subscribers, να φτάσουμε και τίποτα παραπάνω σκέψου.